Τα έχουμε διαλύσει όλα, αδέρφια. Τα έχουμε διαλύσει. Τα έχουμε διαλύσει. Ξεκίνησε η εκπομπή εδώ και μισή ώρα και είμαι στο στούντιο μέσα μόνος με τη Μαριλής. Τα έχουμε διαλύσει όλα. Έλα δωμάτι, πες καλή μέρα, ακούστε, πες κάτι στον κόσμο. Καλημέρα, είσαι... λέω έτσι όπως το λες, δεν είναι και τόσο άσχημα. Αυτό σε πρόσβαλα στην ουσία, ε. Σε πρόσβαλα. Φοράς τα καλτσάκια που μου αρέσουν, αυτά μου φοράς. Ναι, γιατί να μην το πω ρε Μαριλής, και αυτό ενοχλεί. Σε υμνώ, ναι, δεν σε υμνώ, κάνεις μούτρα. Σε υμνώ, κάνεις μούτρα, να ξέρουμε. Αδέρφια καλημέρα, μύρισε Παρασκευήλα. Επαναλαμβάνω, μύρισε Παρασκευήλα. Όχι σήμερα, από τα ψε. Γιατί πάρα πολύ απλά, κατέβηκα τώρα μεταξύ σε περίπου 4,5 λεπτά. Σωτήρη, καταλαβαίνεις τι έγινε. Έχουνε φύγει, τσορμπατζόου. Α, ήρθε ο Δημήτρης. Νόμιζα ότι αυτός έχει πάει. Συγγνώμη, τι. Ο Θορμπαθέτη. Ρε φίλε, είναι δημοσιογράφος αυτός. Αυτή είναι η ρεπόρτερ του ΠΑΟΚ. Από αυτούς περιμένει χαΐρη ο κόσμος του ΠΑΟΚ. Ωραίο. Ξεκινάει ο Σωτήρης Δασκαλάκης με γκολ από τα ποδητήρια. Ξεκίνησε, φίλε, η προετοιμασία. Βγάλει τη χολή σου, βγάλει τη χολή σου. Δείξε ποιος είσαι. Ορίστε, ο Σωτήρης το είπα, εγώ το μετέφερα. Ποια χολή, τι είπα. Ο Σωτήρης, ο δικός σου, παλικάρι μου. Ο δικός σου τα λέει, όχι δικός. Καλημέρα, λέει ο κόσμος. Καλημέρα Δημήτρη, το είπα, δεν το άκουσες. Με t-shirt μαϊμού Φράγκλι Μάρσαλ. Με βερμούδα ό,τι να είναι, πώς μια χαρά δεν σου είπα. Τι κάνω, μούτρα έκανα εγώ, μια χαρά. Και ο Σωτήρης, χάρηκε που σε είδε, χαμογελαστός. Δεν είπε τίποτα το παιδί. Το βλέπω, ναι, το βλέπω. Αστέρι μου. Εγώ λέω, για να πήγε η ώρα, δεν ήρθε ο Μπατζόγλου. Λέω την κοπάνισε αυτό, δεν μου πάνε τίποτα. Ο άλλο την κοπάνισε. Εντάξει, ο άλλο το κάνει πενθήμερο από ό,τι έμαθα. Εξαήμερο από ό,τι έμαθα, τέλο πάντων. Αδέρφια, είναι ο λίμπερο της καρδιάς σας. Να μαζεύεστε σιγά σιγά, γιατί ξέρω ότι πάντα τα πρώτα τέσσερα λεπτά ό,τι λέμε το χάνετε. Το χάνετε, τα ακούτε. Έχετε γυρίσει αλλού, ακούτε μουσικές και τέτοια. Είναι ο λίμπερο 107,4 μεγάκυκλη των FM και είναι η Τρόικα από Δευτέρα ως Παρασκευή. 10 με 12 είναι κοντά σας. Καλημερίζω την Κατερίνα, την Σούπερ Ταξιτζού, η οποία με κατέβασε σε χρόνο ντετέ. Έκανε 352 μαγκές και με έφερε στα γρήγορα εδώ, στο... λέοντος εφού γωνία με... με... τι είμαστε, με Φράγκον. Σωτήρης Δασκαλάκης είναι και σήμερα μαζί μας για ένα ακόμη πρωινό Παρασκευής. Και είχαμε πολύ σοβαρή συζήτηση αν επιτέλους βγάλουν νέα κυκλοφορία οι Guns and Fucking Roses. Μου λέει κάτι κάνανε αυτοί, λέει κάτι με το Appetite, μια περιοδία ερωταστική, λέει παιδιακή, κάτι τέτοια. Λέω μακάρι, ότι είναι κανένα άλμπουμ να βγάλουν καινούριο. Να γελάσουν. Houston Golden State 98-94. 3-2 το Houston. Το έχει μαθα... πλάκα. Ρε εσύ, η καρδιά μου στο ζευγάρι αυτό. Χτύπησε ο Πολ. Ναι. Η καρδιά μου στο ζευγάρι αυτό είναι με τους Rockets. Mm-hmm. Είναι με τους Rockets. Αλλά. Λες να έχουμε Rockets Celtics. Αν πάνε στο άλλο αυτή, χτυπάω ξύλο που είπες. Χτυπάω ξύλο. Γιατί τι σε, τους έχουν κάνει. Θα μπορέσουν οι Rockets να τους κάνουν ζάφτη, που έλεγε η γιαγιά μου γλυκερία, συγχωρεμένη. Αν δεν έχει χτυπήσει ο. Μα γιατί άμα χτύπησε ο ένας. Άνθρωπος. Χτύπησε ο άλλος. Έκλασε ο άλλος. Μας βλέπω βρώμα να Ο Χαρτ κέρδισαν παρά το ότι ο Χαρτ δεν είχε 0 στα 11 τρίποντα. Φοβερό. Ντουράντ 29, Τόμσον 23, συγγνώμη. Κάρι 22. Ναι. Ο Χάρντεν πώς είναι. Σκόρερ για τους Rockets, ο Γκόρντον με 24. Ποπ. Ποπ. 3-2. Ποπ. Κάτσε, πού κέρδισαν εκτός. Κάτσε, πολύ κοκκινίλα βλέπω, ρε, εσύ, όχι. Πολύ κοκκινίλα βλέπω κάτω. Ναι. Και γύρω. Εκτός ήταν, ναι. Όχι. Άμα μου ανοίξει τη φωτογραφία. Πολύ κοκκινίλα βλέπω. Δεν μπορεί να μην είναι η φωτογραφία του χθεσινού. Α, να βάραν ό,τι να είναι. Εντάξει, οκ. Okay. Τότε εντάξει, οκ. Okay. Έτσι πάω πάσο. Πού παίζανε ρε τώρα. Κοίταξε, αν το έχει αμερικάνικα, αν το έχει με την αμερικάνικη λογική. Α, το βίντεο λες να το παίζανε εκτός. Αλλιώς δες το βιντεάκι λιγάκι. Και πρώτα εκεί... έχει τους Rockets. Μάλλον ήταν εκτός. Ήταν εκτός. Άτσε να δούμε ρε φίλε. Λίγο, γιατί βλέπω πολύ κοκκινίλα και στην κερκίδα και στο πάτωμα κάτω. Αν έτσι τον Warriors η έδρα, να το κλείσουμε τελείως. Κανονικά. Ο Gordon, τρίπουρο του Gordon. Εδώ θα καταλάβω. Έλα ρε, ναι, ναι, άντε, Houston, στο Houston παίζανε. Άντε, ναι. Σου λέω πολύ κοκκινίλα φαίνεται γύρω-γύρω. Μάλιστα. Oh. Αδέρφια, περιμένουμε σήμερα. Θέλουμε επικοινωνία, θέλουμε να γίνει χαμός. Τελικό έχουμε, μεγάλο. Ναι, θα σας κάνω, θα σας βγάλω ένα ειδικό διάγγελμα. Ο Δημήτρης σηκώνεται για να φέρει. Air condition, ναι. Αλλά βάλ το φίλε, κάνω το πάντο 25-26. Γιατί είμαι χάλια, Δημήτρη, σοβαρά. Βάλ το στο ζεστό. Βάλ το στο ζεστό. Λοιπόν, συγκεντρωθείτε λίγο. Θα δώσουμε δώρο ζευγάρι γυαλιά ηλίου εισαγωγής από τα Opticon Express. Θα δώσουμε την ευκαιρία, για να μην το κάνουμε δύσκολο,
με αφορμή τον τελικό του Champions League, του League, ναι, δύο ερωτήσεις θα βάλουμε. Όποιος απαντήσει σωστά στην μία από τις δύο, έλα, πες. Μπαίνει στην κλήρωση. Πες. Λοιπόν, Τσορμπατζόγλου, έγινε θέμα χθες. Θα σε εγκαλέσει και ο Τσαλτίδης. Ναι, δεν κάνω πλάκα. Ναι. Σοβαρά. Ναι. Δεν θα απαντάς τα quiz στον αέρα. Εντάξει. Αν θες να κάνεις μαγιά, θα μου το γράφεις εδώ και θα λέω μπράβο, παιδιά, μάγκα στον Τσορμπατζόγλου, το βρήκε. Εντάξει, γιατί ακούει και ο Δημητριάδης και λέει καλά, ρε, βάζετε να quiz. Να βάλεις άλλο. Πού να βάλω άλλο, δεν βρίσκω 30 quiz. 30 quiz. Τι γίνεται με τον Τζαζαρό, με τον Ευρυπιώτη. Το παλικάρι, να είναι καλά, ε. Να είναι καλά. Πρόβλημα υγείας. Μάλλον το κεφάλι του. Ωραία. Και υποβλήθηκε αμέσως σε χειρουργική επέμβαση. Μακάρι. Ο Κώστας Ευρυπιώτης. Μακάρι να πάνε καλά. Είναι εν μέσω παράστασης, ε. Ναι. Έχουν παράσταση. Πες το quiz, Μάρια, πες. Λοιπόν, προσέξτε λιγάκι. Προσέξτε λίγο. Σωτηρή, άμα θες λίγο δυνάμωση λίγο μουσικούλα για να παίρνω λίγο γκάζι. Έτσι, παλικάρι μου, αλυταρά μου. Και άμα θες πέτρε και κανένα γκάνσε. Άμα κάνει σκέφτη, κανένα γκάνσε εντρό. Το μέγαρο θα τύρανα. Το γέμισε. Μιλάμε για μεγάλε νότι. Για καλλιτέχνη ολική στροχιαστή. Λοιπόν, προσέξτε αδέρφια. Βάζουμε δύο ερωτηματάκια. Στο ένα από τα δύο, αν απαντήσει, μπαίνει στην κλήρωση για το ζευγάρι γυαλιά ηλίου από τα Opticon Express. Οι συμμετοχές που θα απαντάνε λάθος θα καβατζώσουν από μία δωρεπιταγή αξίας 50 ευρώ, την οποία και θα εξαργυρώσουν σε ένα από τα τρία καταστήματα του Κανεξιού που υπάρχουν στην πόλη. Ένα δυτικά, στην New Ευκάρπια, στην Πολυτεχνείο 23, το άλλο στο κέντρο διαγωνίως απέναντι τα νέα δικαστήρια, 26 Οκτωβρίου 28, και το άλλο downtown στην Παύλου Μελά 11, λίγο κάτω από την Τζιμισκή, στο δεξί χέρι κατεβαίνοντας. Λοιπόν, ναι. Τα ερωτήματα είναι τα εξής. Εσύ απλά θα μου πεις αν τα ξέρεις. Ναι, ρε, εννοείται. Δεν απαντήσεις στον αέρα. Ναι, πες και δεν σου πω. Εντάξει. Ποιος πρώην ποδοσφαιριστής της Ρεάλ Μαδρίτης, της πάρα πολύ πρόσφατης ιστορίας της, ο Μίτσελ, είχε δεσμό και συγκατοικούσε με τρανσέξουαλ. Έλα, ρε, φίλε, εντάξει. Okay, δεν μπορώ να μην το πω. Δεν θα το πεις. Μ' άρεσε, παρακαλώ. Και η άλλη ερώτηση. Για σένα το κάνω. Και η άλλη ερώτηση. Το ξέρω. Ναι. Συγκρατιέσαι για μένα, ναι. Όχι για άλλον, ναι. Για να μένα, βοηθήσω, ναι. Τον κόσμο. Όχι. Έλα, ρε, φίλε. Όχι. Αν δούμε ότι. Από τι χρωμαλιά είχε. Αν πάει η ώρα 11 παρατέταρτο και δεν έχει έρθει απάντηση σε αυτό, θα σε επιτρέψω να βοηθήσω. Να γράψω τι χρωμαλιά είχε. Όχι. Να πω. Όχι. Όχι. Να πω τι θέση έπαιζε. Και η άλλη ερώτηση. Τι θέση έπαιζε. Είναι γνωστό ότι ο άσος της Λίβερπουλ και αδερφός, χαμένος αδερφός, του Δημήτρη Λιμιού, του ΠΑΟΚ, ο Ρομπέρτο Φιρμίνιο, ναι, έχει τα πιο λευκά δόντια στον κόσμο. Ναι. Όχι λευκά δόντια ποδοσφαιριστή, γενικά στον πλανήτη. Ούτε γυναίκες stars του Hollywood δεν έχουν τόσο λευκά δόντια. Με τι πλένει τα δόντια του ο Ρομπέρτο Φιρμίνιο? Με ασβέστη. Τα οποία όταν λίγο ανοίγει το στόμα του, φαίνονται, υπάρχει πλάνο στην τηλεόραση που τον δείχνει, ας πούμε, εντελώς τελείως μακρινό, τελείως ανοιχτό και λαμποκοπάει, αστράφτει το σημείο εκείνο που είναι η οδοστοιχεία του Φιρμίνιο, σε μακρινό πλάνο που φαίνονται, ας πούμε, 7-8 ποδοσφαιριστές, 9 ποδοσφαιριστές. Με τι πλένει τα δόντια του, με τα καθαρίζει ο Ρομπέρτο Φιρμίνιο. Απαντά σε μία από τις δύο και μπαίνει στην κλήρωση. Ακόμη και αν για μαγιά απαντήσεις και στις δύο και η μία είναι λάθος, θα μετρήσει εννοείται η σωστή και θα μπει στην κλήρωση. SMS-ικά, έτσι, όχι τηλεφωνικά, μόνο SMS-ικά. Το δεύτερο δεν το ξέρω πάντως. Το δεύτερο δεν το ξέρεις, οκ, okay, εντάξει, φίλε. FM κενό, μήνυμα, αποστολή στο 54-526. FM κενό, μήνυμα, αποστολή στο 54-526. Χρέωση μηνύματος 1 ευρώ και 24 λεπτά. Συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και του φόρου κινητής τηλεφωνίας. Καλή τύχη, αδέρφια. Σωτήρη. Εντελώς τελείως βάω, τα πορτοκαλί μαύρα της... Εγώ και βάω. Όχι έτσι, όπως είναι με το πολύ λευκό. Ναι, δεν συγκρίνω την. Πώς λένε αυτή που έπαιζε εσύ, ο Στρνά. Σαχτάρ, μπράβο. Δεν συγκρίνω, εννοείται respect στον Βάο, δεν σχολιάζω. Τεράστιος βυζαντινός αθλητικός όμιλος, δεν σχολιάζω. Ποια Σαχτάρ. Αλλά λέω, πολύ πορτοκαλί μαύρο, αυτή όχι με το που φορούσε τώρα. Αυτή μου να είναι εκτός τους. Εκτός η third που τον έχετε φωτογραφία εκεί.
με το πολύ άσπρο. Ρε το μπάουκ στο μπάσκετ. Το πάλεψα αυτά μια χαρά δυνατός αξιοπρεπής. Περίμενε, πού παίζατε? Στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Ναι. Δεν, ναι, δεν γίνεται ρε φίλε. Εντάξει. Τώρα πάλι, έρχεστε εδώ πέρα τώρα? Όχι, πάλι στην Αθήνα. Πάλι στην Αθήνα. Ναι. Ένα-ένα, περίμενε. Στις πόσες νίκες είστε? Γίνει. Στις τρεις είστε? Στις τρεις, ναι. Στις τρεις. Στο NBA, ας πούμε, Houston Golden State, στις τέσσερις είναι? Στις τέσσερις. Σήμερα παίζει... Αφού και υπάρχει κόντρα ρε φίλε, εδώ τι να υπάρχει τώρα. Ναι, σήμερα ξημερώματα υπάρχει τέτοιο. Είναι το... η άλλη, η Cleveland. Μην είμαι σίγουρος. Μην δούμε κανένα όνειρο περίεργο. Θέλω να πάει στο 7ο παιχνίδι και τα δύο. Για να κάτσουμε να δούμε. Αυτά είναι παιχνίδια φίλε, δεν είναι τώρα τα άλλα. Στην κανονική περίοδο δεν είναι να λέγαμε. Τώρα play-off. Ωραία. Σωτήρη. Ναι, φίλε Θοδωρή. Κερδίζει γυαλιά ηλίου. Αλλά πρέπει να έρθει στη Θεσσαλονίκη να τα πάρει. Ναι, εννοείται. Θέλουμε εμεί. Στην Αθήνα εδώ, φίλο. Όχι. Όχι, ρε, εσύ. Από όσο ξέρω, δεν στέλνει το όπτικο να στην Αθήνα. Δεν, εντάξει. Έχει συγγενείς εδώ στην Καλημέρα που λέμε. Καλημέρα που λέμε. Μεταφέρω μια κακή είδηση. Ο Ευρυπιώτης έπαθε. Όχι, σταματώ. Είναι πλάκα. Λοιπόν, τώρα που ερχόμουν, γιατί έρχομαι και από τα δικαστήρια, όπως ξέρεις. Ναι. Υπάρχει. Χρυσταθέ. Μια γενικότερη αναστάτωση εκεί στην περιοχή των δικαστηρίων, ασθενοφόρα, περιπολικά και τέτοια. Η αιτία είναι ότι έχει κρεμαστεί ένας άντρας στο πάρκινγκ των δικαστηρίων, στο δέντρο που υπάρχει εκεί, σε ένα από τα δέντρα που υπάρχει εκεί. Και γίνεται ένας μικρός χαμός, γι' αυτό αν μπορείτε αποφύγετε την περιοχή. Αυτό έγινε, ας πούμε, τώρα πριν μία ώρα, ας πούμε, κρεμαστεί άνθρωπος. Όχι, όμως μίλησες εκεί με κάποιον αστυνομικό, οτιδήποτε αυτό. Όχι. Είναι κρεμασμένος εκεί στο δέντρο, φαίνονται τα πόδια του κτλ. Α, είναι τον είδες? Ναι, είναι εκεί στο δέντρο. Δεν ξέρω γιατί φτάσαμε στις 10 το πρωί για να το... Γιατί δεν έχει κατέβει, δεν τον έχουν κατεβάσει. Ιατροδικαστής. Ναι, δεν ξέρω. Προφανώς. Χρήστα, προφανώς. Πώς το πειράξουν? Είναι από το βράδυ. Ιατροδικές δεν υπάρχει το πρωί, δηλαδή λείπουνε. Α, έγινε το βράδυ. Sorry, ναι, τώρα. Ξέρεις αυτό. Έτσι λένε εκεί. Έλα, δεν γίνονται αυτό. Άρα αυτό το ξέρεις. Παρευρισκόμενοι. Ναι. Ή αν έγινε. Δεν το ξέραν τότε αυτοί που ήταν εκεί πέρα. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο λόγος που υπάρχει έτσι γενικότερα μια αναστάτωση. Ναι. Ας αναπαύσει. Ναι. Εν ειρήνη. Εν ειρήνη και εν γαλήνη τώρα. Ότι... Εμείς είμαστε δυστυχώς πολλές φορές. Πρέπει να μεταφέρουμε ακόμα και αυτά. Ναι, όσο ζει, μία είδηση. Πέρα, εκτός, αν δεν είναι αθλητική, ας είναι αθλητική, είναι δυσάρεστη. Μία είδηση είναι δυσάρεστη, λογικό. Και για ακόμα, ναι, δεν έχει γίνει, γιατί δεν είχε ούτε κάμερες. Βέβαια, ναι. Άγριο ξύλο σε οπαδούς της Λίβερπουλ στο δεν Κίεβο. Δεν είναι γνωστό ακόμα τώρα, εμείς το λέμε. Ναι. Δυστυχώς. Ναι. Το. Καλά, περίμενε. Δηλαδή αποκλείει, αν το έχει πει, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα πολιτικό ραδιόφωνο. Το αποκλείει? Όχι, δεν το αποκλείω. Δεν ακούω τα πολιτικά ραδιόφωνα. Όταν γίνεται τώρα, γιος θα ήταν στα site. Ναι, ναι, εντάξει, ναι. Ναι. Πώς εμείς λέμε, πει τώρα κάτι για τον Πάοκ Τζορμπατζόγλου, μετά από δύο λεπτά θα είναι στο site. Καταλαβες. Ναι. Υπό αυτή την έννοια το λέω. Ναι. Φίλε, ούτε η γυναίκα μου δεν ξέρετε το που είναι εκεί. Πού? Κάτσε. Εκεί απέναντι. Ας βγει, πες την. Ναι. Από τα δικαστήρια, από την πίσω, από κάτω, από την κάτω μεριά. Παιδιά, το νου σας γίνεται χαμός. Είναι το τέτοιο, ρε, τα τείχη. Από την πάνω μεριά. Από τον Ίκα. Από τα Ίκα. Ποια πάνω είναι αυτή? Κάτω είναι. Όχι, βρε, είναι από την πίσω πλευρά. Το πάρκινγκ είναι επάνω. Η Εγνατία είναι πάνω σε σχέση με τα δικαστήρια. Δεν είναι ούτε πάνω. Σου λέει είναι στην πίσω πλευρά των δικαστηρίων. Το γήπεδο του Δημοκρίτου. Άνοιξε ιδέα από μπάσκετ. Το γήπεδο του Δημοκρίτου. Αυτό. Που έκανε εκεί η γαλουχήθηκε ο Ζούλης ο Μαρκόπουλος. Από τα τείχη όπως είναι τα τείχη. Από τα τείχη πέρα στη γωνία. Έχει μια καμάρα εκεί. Πιο πέρα. Έχει κάτι δέντρα εκεί στο δέντρο. Από εκεί πέρασε εσύ. Από εκεί περνάω. Άλλες φορές. Άλλες φορές από πάνω. Μίλες λεπτομέρειες, μη την έχουν στημένη. Άστο. Πού? Περνάς από πάνω και από κάτω την καμάρα, εννοείς. Καθημερινά τεστάρεις. Τι? Δεν χρειάζεται να τεστάρω. Όπω. Βρώμικο λίγο αυτό που είπε. Ναι, πολύ. Λίγο βρώμικο. Ήταν πολύ. Δηλαδή, αν βγάλεις ώρα εσύ για τον Μπάουκ, αρχίσει και λες, θα φταίσει εσύ μετά. Σιγά μην πω για την Μπάουκ. Θα πάρω τη φρόσο. Θα πάρω τη φρόσο. Όπα, τι είπε. Όπα. Άκουσα αλήθεια. Σιγά μην πω για την Μπάουκ. Άκουσα αλήθεια, έτσι. Α, τέτοια Παρασκευή. Για κομπλεξικό. Ήρθαμε χαρούμε. Ο Σωτήρης γύρισε, τσίμπησε. Για κόμπλεξ ολκίστορα, δεν μιλάμε για. Δεν έχω ποτέ τέτοια πράγματα. Α, και ο Άγγελος απ' έξω στράβωσε. Αν ήθελα να το. Άκουσε τι είπε. Το έλεγα. Α. Ήθελα να πω την φρόσο γι' αυτό. Να πάρω τη φρόσο, να της πω τι έκανε εγώ λέω, τώρα που το θυμήθηκα. Ο άντρας της, τις αποστολές του ΠΑΟΚ. Εδώ σε έχω, μη μιλάς. Έχω τέτοιο. Μη μιλάς. Με κρατάς. Με προκαλείς.
Όχι. Θα το πω. Είσαι φίλος μου. Θα το πω. Όχι, είσαι φίλος μου. Όχι, όχι, θα το πω. Δεν έχω να κρύψω κάτι. Πες το. Θα το διαψεύσω. Έχω φωτογραφία. Τι. Πρόσφατη. Φυγαίμαι. Σε πλάτη. Πλάτη έχω. Τι. Να μιλάω. Με έχεις. Άντε να με έχεις να τρώω. Πού πήγες και με ποιον. Να συνεχίσω. Η πιο ήσυχη Παρασκευή με ποια. Θα εξελιχθεί σε τη κόλαση. Α, το μόνο το λέει. Πάντα ενημερώνω. Δεν χρειάζομαι. Όταν βγαίνω με άλλες γυναίκες. Για, για άλοθη. Αγάπη μου στο είπα και δεν τα είπα. Πάντα και τα ξέρω σε όλα. Με ποιαν, βγήκες, τι ώρα που πήγες. Και μάλιστα έχει το ίδιο όνομα για να μην μπερδεύουμε, Κατερίνα. Εγώ δεν είπα τίποτα. Με ποια βγήκες, Τσαβαλού. Δεν είπα τίποτα. Με ποια, δεν μου τα λες. Φαγητό. Γεύμα ή δείπνο. Αυτά είναι. Δείπνο γεύμα. Γεύμα. Είναι. Καλημέρα που λένε μου. Αλυταρά. Τι ωραίο γυαλί. Στη Θεσσαλονίκη σήμερα ο Αλέξης Τσίπρας. Ναι. Ναι, 10:30 συνάντηση με τον Μπουτάρη. Σοβαρά. Κάποια στιγμή μετά να πάτε το βίντεο, να δούμε το ξύλο. Ξύλο γιατί να σου πω κάτι. Άγριο ξύλο. Τι μου κάνει τελικό στην Ουκρανία και παγκόσμιο κύπελο στη Ρωσία. Άστο. Το καλοκαίρι, φίλε, έχει να γίνει. Το καλοκαίρι έχει να γίνει, φίλε. Άστο. Να γίνεται για πάντα στην Αγγλία. Άστο. Ukraine fans versus Liverpool fans fight. Warning contains violence. Άστο, μην το βάζεις. Δεν θέλω να βλέπω. Δεν θέλω να βλέπω. Λοιπόν, Σωτήρη, είμαστε χωρίς μουσική, έτσι. Μπράβο, σε παραδέχομαι. Κλείστο, χωρίς μουσική. Αδέρφια, τον σταθμό αυτόν, εγώ και τον σέβομαι και τον αγαπώ. Εύχομαι ολόψυχα αυτό που θα γίνει αύριο εδώ να μην στοιχήσει στο σταθμό. Δηλαδή, ένα σταθμός που διατείνεται ότι υπερασπίζεται την ελευθερία του λόγου. Δέχεται όλα τα χρώματα, όλες τις αντάβιες, όλες τις αποχρώσεις. Και κρατάει ίσες αποστάσεις από όλους και από τα πάντα. Αύριο πάει όχι απλά να χρωματιστεί, πάει να καπελωθεί με τον χειρότερο τρόπο. Δημοκρατία έχουμε. Ελπίζω. Δημοκρατία έχουμε. Ελπίζω αυτό να μην κοστίσει Μαρία. Στον αγαπημένο μου Λίμπερο. Όταν και αν η Ρεάλ έκανε κάτι ανάλογο. Είναι και από τη στιγμή που ακούγεται. Και από τη στιγμή που ακούγεται. Σποτάκι. Με 7-8 Λίβερο ονόματα. Ίσον Λίβερπουλ. Και με τον Γιάννη τον Δουδουλάκη. Αν δεν σ' αρέσει, παρετήσου. Και με τον Γιάννη τον Δουδουλάκη. Να κάνει αναφορές σε κορμοράνους. Ο ιδιοκτήτης είναι Λίβερπουλ. Σε ένα. Όλοι είναι Λίβερπουλ. Αν δεν σ' αρέσει, Λομπούγκς. Και με τον Γιάννη Δουδουλάκη ώρα, να αναφέρεται. Αδίος του Χάρη Κλίν. Α, ναι. Καμικά πρέπει να το πούσε γη. Στην Καλαμαριά. Να αναφέρεται σε ένα από τα πιο αντιπαθητικά πουλιά του πλανήτη, τον Κορμοράνο, και να το λέει με περηφάνεια. Τάνι ρε, τάνι ρε. Σε θέλω μάρτυρα, ε. Ναι, ναι. Έχω και σε έχω μάρτυρα. Ναι, ναι. Ένα πεντακοσαράκι από μένα θα πάρεις. Οκ. Okay. Ναι. Ένα πεντακοσαράκι από μένα. Με όταν χτύπησε. Πάρουμε. Με χτύπησε. Ναι. Με χτύπησε. Λοιπόν. Με χτύπησε. Όχι μόνο όλοι εσείς οι οπαδοί της Ρεάλ Μαδρίτης που μας ακούτε και με ακούτε, κάνω δραματική έκκληση. Στους φίλους του ποδοσφαίρου. Εσύ φαλάκα, σου γυλάδι. Ναι, εννοείται. Στους φίλους. Έχω πιο αυξημένο πεχά εγώ. Στους φίλους του ποδοσφαίρου. Που δεν είναι οπαδοί της έξω από εδώ στην Αγγλία. Λίγιν. Να κρατήσουν τον Λίμπερο Λίμπερο. Να κρατήσουν τις ισορροπίες. Ναι, ναι. Επίσης, καλό. Όλους τους βασιλόφρονες που ακούνε Λίμπερο. Άσχετα με οπαδικές προτιμήσεις. Σεβόμενοι. Τη βασιλική οικογένεια της Ισπανίας και τη Ρεάλ Μαδρίτης να διατρανώσουν τη φωνή τους και να στηρίξουν την ισπανική ομάδα στον δίκαιο αγώνα της για να κρατήσει τα κεκτημένα της στον ευρωπαϊκό χώρο. Ακουστείτε μέσα από το Λίμπερο. Βγάλτε φωνή μέσα από το Λίμπερο. Στείλτε μήνυμα στην εσεμιέρα μας. FM κενό μήνυμα, αποστολή στο 54-526. Ούτε δύο δεν θα στείλουν. Φωνάξτε. Ούτε δύο. Είμαι εδώ για τη Ρεάλ Μαδρίτης. Είμαι εδώ για τη Βασίλισσα. Να μην δοθεί η εντύπωση ότι ο Λίμπερο είναι φερέφωνο της LFC. Νας.
να μην περάσει η εντύπωση ότι ο Λίμπερο είναι φερέφωνο της LFC. Καλείς τους φίλους της Ρεάλ να αντιδράσουν για αυτό το μήνυμα. Όχι μόνο της Ρεάλ. Ούτε δύο. Όχι μόνο της Ρεάλ. Ούτε όχι δύο μόνο δύο της Ρεάλ. Ούτε δύο. Και θέλω να συγχαρώ τους οπαδούς της Λίβερπουλ που τις δύο τελευταίες μέρες μου είπανε ότι ακόμη και εμείς ενοχλούμαστε με το ότι έχει δοθεί το χρώμα καθαρά και μόνο Λίβερπουλ στο σταθμό σας. Μπράβο. Και είστε και οι δύο άνω των 45 ετών. Όταν ο σύνδεσμος της Ρεάλ θα κάνει κάτι ανάλογο, θα είμαστε και εμείς εκεί. Δεν υπάρχει σύνδεσμος της Ρεάλ, άρα ακολουθούμε τη Λίβερπουλ. Λοιπόν, μεγάλη απογοήτευση. Νομίζω ότι μόνο ο Δημήτρης Τορμπατζόγλου γνωρίζει τις απαντήσεις στα quiz που βάλαμε. Τουλάχιστον μου πω ότι τη μία την ξέρω και το κατάλαβα ότι την ξέρει, για την άλλη λέει δεν το ξέρω, μπορεί και να σκεφτεί κάτι. Το άλλο που βάλαμε με το Φιρμίνιο θέλει σκέψη. Να δουλέψει λίγο το μυαλό. Το έπαθρο είναι ζευγάρι γυαλιά ηλίου από το Άντικον Εξπρέ, για να πάμε σε διάλειμμα. Και σας δίνουμε ευκαιρία διπλή. Απαντά σε μία από τις δύο ερωτήσεις και μπαίνει στην κλήρωση. Ποιος πρώην ποδοσφαιριστής, δημοφιλέστατος της Ρεάλ Μαδρίτης ήταν βασικός και αντικατάστατος της πολύ πολύ πρόσφατης ιστορίας της. Διατηρούσε ερωτικό δεσμό και συγκατοικούσε με τρανσέξουαλ, αν δεν κάνω λάθος, για 2 χρόνια. Ποιος είναι? Δεν το ξέρεις αυτό? Με τι καθαρίζει τα δόντια του ο άσος της Λίβερπουλ, ο Βραζιλιάνος από την Αγία Βαρβάρα, Ρομπέρτο Φιρμίνιο? Τα πιο λευκά δόντια στον πλανήτη. Ούτε starlets του Hollywood δεν έχουν τόσο λευκά δόντια. Με τι τα καθαρίζει ο Ρομπέρτο Φιρμίνιο? Έτσι. Μισό λεπτό. Ναι. Λοιπόν, έχουμε πολλά θέματα στην πόλη. Γίνεται ένας χαμός. Δεν είναι μόνο αυτό το γεγονός που μας ανέφερε ο Χρήσανθος στα δικαστήρια. Έχουν κλείσει δρόμοι. Γίνεται ένας χαμός. Ένας βρίζει τον Τσίπρα, γιατί μάλλον αυτός θέλει που κλείσαν οι δρόμοι. Καλά, ναι, να μην έρθει ο Τσίπρας. Οι συμβασιούχοι της ΕΙΑΘ συνεχίζουν τις κινητοποίησεις το πρωί τώρα στην Εγνατία, εκεί στα γραφεία της εταιρείας. Στις 12 μέλη του συντονισμού συλλογικότητων Θεσσαλονίκης ενάντια στους πληστηριασμούς συγκεντρώνονται στη Θυμαρτίου. Το απόγευμα έχει στο άγαλμα του Βενιζέλου πορεία, στη λεωφόρο Στρατού. Το βράδυ πάλι στο άγαλμα του Βενιζέλου από την ΕΛΜΕ κλείνουν δρόμοι για τον Τσίπρα, θέμα στα δικαστήρια, υπομονή. Ναι, για Δημήτρη, ο Παναγιώτης ο Παπαδόπουλος μας ακούει, λέει βάλε και ένα σοβαρό quiz για χαμένους και χαλάλι αν κερδίσει γυαλιά. Κύπελο πρωταθλητριών ή αλλιώς τσουλού. Τι δεν υπήρχε ποτέ μέχρι και το 1994. Και από τότε υπάρχει στους φιναλίστ. Λέει ο Παναγιώτης, μέχρι και το 1994 δεν υπήρχε αυτό στους φιναλίστ του θεσμού. Από τότε και μετά υπάρχει. Ο Σωτήρης Δασκαλάκης φυσικά είναι άσχετος με ξένο ποδόσφαιρο. Λέει δεν έχω ιδέα. Η γνώση του είναι περιορίζεται μόνο στον ΠΑΟΚ και τίποτε άλλο. Δηλαδή, αν τον ρωτήσω, ας πούμε, τι να τον ρωτήσω τώρα το Δασκαλάκη για ελληνικό ποδόσφαιρο. Ποιος έκανε το hat-trick στο Παναθηναϊκός Εθνικός 3-6. Το 87 είναι. Ο Ιλούγκα. Έλληνας. Όχι ο Μπατσινίλας. Όλοι Μπατσινίλα λένε. Όχι. Και μάλιστα πετυχαίνει τα 3 τελευταία γκολ του Εθνικού. Ο Καμπίτσης. Από τη Χαλκιδική, από την Ιερισσό το παλικάρι. Κώστας το όνομά του. Ζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια μόνιμα στην Κρήτη, όπου και έκλεισε την καριέρα του. Ο Ιλούγκα. Έλληνας, λέω, Κώστας το όνομά του, ο Ιλούγκα. Λοιπόν, κλείνουμε την πρώτη ώρα. Όχι κλείνουμε, το πρώτο ημίωρο. Δημοσιογράφος του ΠΑΟΚ. Με Βασιλική Ρετσίνα. Από μεσημβρία εινοποιητική. Και στο ταβερνάκι και στην παρέα και στο κυριακάτικο τραπέζι και στην πλατεία. Σε όλες τις όμορφες στιγμές με Βασιλική Ρετσίνα. Opticon Express πάντα μαζί μας. Κερδίζετε πάρα πολλά γυαλιά ηλίου. Δώρο επιταγές για να πάτε και να διαλέξετε τα γυαλιά ηλίου της αρεσκίας σας. Με ρεγκίνα για ίδια αξεσουάρ μπάνιου σε επιλεγμένα καταστήματα. Και βεβαίως Mr. Gold. Mr. Gold. Είναι οι μέρες αυτές για πίτσα. Παιδιά, θα μας κάψει ο Θεός. Ξέρετε εσείς, Mr. Gold, για 3 κανονικές 9,90, για 2 τετράγωνες 12,40, 23,10, 62, 85, 86, για να παραγγείλετε από το γήπεδο του ΒΑΟ και εδώ στο κέντρο βεβαίως. Απίστευτο, έχουμε κάνει είδηση το ότι ανακατεύεται την Τωρέτα Παπαδημητρίου, μη χειρότερο, θα λυποθυμίσουμε. Λοιπόν, πηγαίνουμε σε break, δεν είναι πολύ μεγάλο, μικρό είναι, γύρω στα 18 λεπτά, επιστρέφουμε, πιστεύω, δρυμύτεροι.
Ντοκιμαντέρ με θέμα την κατάκτηση του πρωταθλήματος 1984-85. Θα προβληθεί την ερχόμενη Τετάρτη 30 Μαΐου στις 10 το βράδυ. Η συμπαραγωγή της ΕΡΤ με την ΝΟΒΑ, η ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου, θυμίζει την ιστορική πορεία του ΠΑΟΚ τη σεζόν 85. Μιλάνε Ιωσήφιδης, Μπανιώτης, Τσουρέλας, Βασιλάκος, Κωστίκος, Αλεξανδρίδης, Μαλιούφας, Δημόπουλος, Πάπριτσα, Κούδας, Φούρτουλα. Και Κίμων Κουλούρης. Άντε ρε και ο Κουλούρης αμελήσει. Μπράβο. Δημήτρη, κάνε μια ανανέωση στα μηνύματα, κάτι δεν πάει καλά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Βγάλω το automatic, λίγο και κάνε. Δεν έχει. Ναι. Είναι τρελές. Εδώ τι μιλάμε για. Πρόκειται περί ασχέτων. Στο κινητό μου στέλνουν όλοι. Ναι, πρόκειται περί ασχέτων. Πρόκειται περί ασχέτων, πραγματικά. Απαξιούν να απαντήσουν στην πρώτη ερώτηση σου, ήταν τόσο εύκολη. Ναι. Ναι. Καλά, ζευγάρι, γυαλιά ηλίου. Δίνουμε από τώρα το δεύτερο. Εντάξει. Λοιπόν, τρέχει ο διαγωνισμός. Opticon Express είναι και σήμερα κοντά μας. Σου έκια λίμωνο παραμονή τη Άπειρου Νίκα. Δεν ήταν ο Αντώνης, The Master of Forces Δημητριάδης. Τα οπτικά των τίτλων. Στην ουσία αυτός πήρε το κύπελλο για τον ΠΑΟΚ. Τα Opticon Express. Το quiz είναι διπλό. Απαντάς σε μία από τις δύο ερωτήσεις ή αν θες το όπως έγινε και από το θέμα του Παπαδόπουλα, σε μία από τις τρεις και μπαίνει στην κλήρωση για ζευγάρι γυαλιά ηλίου από τα Opticon Express. Οι χαμένοι θα καβατζώσουν από μία δωρεπιταγή αξίας 50 ευρώ για τα Opticon Express. Έτσι. Ποιος είναι ο πρώην ποδοσφαιριστής της Real που είχε ερωτικό δεσμό με transsexual και συζούσε μαζί της για περίπου νομίζω 2-2,5 χρόνια. Είναι της πολύ πρόσφατης ιστορίας. Δηλαδή, δεν λέω Real Madrid της δεκαετία 60, πούμε, δεκαετία 70, ούτε λέω για Ζης Φοντέν, ούτε για Κοπά, ας πούμε. Okay. Η αγαπημένη του Διακογιάννη. Κοπά, Φοντέν, Μαρία Μπακοδήμου, αρρώστια φίλε. Είμαι άρρωστος. Είμαι, βάζει κάτω 529-19. Τόσο μα τόσο και απλά. Και δεν είσαι μόνος. Θεά Μαρία Μπακοδήμου. Θεά. Θεά. Αυτές είναι γυναίκες. Ή απαντάς στο άλλο ερωτηματάκι, με τι πλένει τα δόντια του ο Βραζιλιάνος, χαμένος αδερφός του Δημήτρη Λιμνιού, ο Ρομπέρτο Φιρμίνιο, ο άσος της Λίβερπουλ, έτσι. Και αστράφτουν, είναι τα πιο λευκά δόντια στον πλανήτη. Ούτε δηλαδή ο Ράιαν Γκόσλινγκ, ο Μπραντ Πιτ δεν έχουν τόσο λευκά δόντια. Είναι σάπια μπροστά στο Φιρμίνιο. Τέλος. Ή, αν θες απαντάς, τι δεν είχαν οι δύο φιναλίστ στον θεσμό μέχρι και το 1994, που το έχουν από την επόμενη χρονιά και μετά, μέχρι και σήμερα. Οκ. Okay. FM και ένα μηνυματάκι, αποστολή στο 54526, Τσαλτίδης, Τσορμπατζόγλου, Ασλαμής, για τους φίλους Ασλαμάς, Σωτήρης Καλάκης, μαζί σήμερα στην Τρόικα. Πάτησαν Κίεβο, Λίβερπουλ και Ρεάλ. Έχουμε υποδοχή από. Εντάξει τώρα. Ντόπιες. Ναι, πανέμορφες όπως είναι. Ντόπια αλόγατα. Όλες εκεί. Από ντόπια αλόγατα. Ναι. Με παραδοσιακές φορεσιές, με κάτι σύμβολα, με κάτι λουλούδια, κάτι αυτά, κάτι από εκεί. Εδώ βλέπουμε τον Κλοπ να τον υποδέχονται. Είναι, είναι τελικός New Balance εναντίον. Τι φοράνε οι άλλοι, Adidas. Adidas. Ρεάλ φοράει Adidas. Δίνω σημασία σε αυτά. Adidas φοράει Ρεάλ. Ναι. Νομίζω. Ο Παϊτέρης εδώ πέρα βλέπουμε. Φωτογραφία μου δείχνει ο Δημήτρης, τον Παϊτέρη τη Ρεάλ Μαδρίτης. Είναι η αφήξη η Ρεάλ. Πήγε βράδυ, μάλλον χθες το βράδυ. Ναι. Φάε βράδυ και λαλάδι. Φάε λάδι και λαβράδι. Κόσμος εδώ. Ναι. Άιντε Γκάρεθ Πεκτούρα. Σε ξεκινάω. Σε ξεκινάω εσένα, αγόρι μου, ενδεκάδα, Γκάρεθ. Σε ξεκινάω ενδεκάδα, είσαι πορωμένος εσύ. Πάμε ρε United, πάμε ρε Σιάρε. Μεγάλη Λίβερπουλ με αθλητική περιβολή. Ωραίο μπορντό χρωματάκι. Η το θυμίζει top. Λίγο Ρώμα μου Ρώμα, κάνει. Ναι. Ναι. Και το παντελόνι μαύρο. Ο πιτσιρικάς είναι δίπλα στο Σαλάχ, βγαίνει φωτογραφία. Με μέσο που είχε αυτός ο πιτσιρικάς. Με στολή Λίβερπουλ, πάνω κάτω. Ναι. Mm. Πολύ τυχερός. Να υποθέσω ένα γιος αστυνομικού που είναι πίσω. Εδώ αστυνομικός τι είναι βαμμένος, ρε φίλε. Αυτό βλέπω κι εγώ. Κάτι να κάτσε από τα γυαλιά μου. Τι είναι αυτό, και εγώ αυτό είδα, ρε εσύ. Τι είναι αυτός. Έχει αστυνομικός βαμμένος το πρόσωπό του. Και ο, και ο διπλανός. Άσπρο και κόκκινο. Και ο διπλανός. Ναι. Και ο άλλος. Στους τρεις αστυνομικούς οι δύο είναι άσπρο. Τι θέλουν να πούνε, ότι είμαστε Λίβερπουλ. Τι να πει, όλος ο κόσμος Λίβερπουλ. Ναι. Η τοπική αστυνομία είναι μαζί σας και τέτοια. Ναι, θα τους βαρέσουμε, αδέρφια, κι αυτά. Όλοι στο Σαλάχ. Όλοι στο Σαλάχ πήγανε, στο Σαλάχ πήγανε ψιλοχάλια γυναίκες. Δηλαδή κάτι Σολάνκι, κάτι αυτή εδώ, κάτι πίσω. Άρνολντ, πώς τους λένε για αυτή. Ο Άρνολντ είναι πολύ πολύ πίσω. Αυτός ποιος είναι. Αυτός ποιος είναι. Ο πιτσιρικάς. Δεν ξέρω. Και αυτός πιτσιρικάς, ε. Ή ο Βαϊνά, όχι, δεν είναι ο Βαϊνάλντον, πιτσιρικάς. Ο Σολάνκι είναι για παντζάρια στη λαϊκή. Αυτός ο συνεργάτης του Κλόπ, ο Μαλιάς, έφυγε οριστικά.
Το μελαχρινό αγόρι με το μακρύ μαλλί. Νάτος, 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 νάτος ο Φιρμίνιο. Ωραία, κόσμο στο ξενοδοχείο. Βασικά τι είναι οι πιο πολλοί εκεί που βλέπω δείχνεις. Ασιάτες. Ναι. Κλασικά. Όχι, όχι. Ασιάτες οργανωμένοι. Δύο άτομα είναι, ρε. Δύο είναι. Οργανωμένοι ασιάτες. Τέσσερις βλέπω εγώ. Εσύ πόσους βλέπεις, δύο. Ένας. Θα παρατήσω. Δύο. Δύο. Η κοπέλα δίπλα τι είναι στη μέση. Ουκρανο. Αυτή εδώ τι είναι. Καζακστανή. Που βασικά δεν είναι κοπέλα. Είναι ήμο, είναι ήμο από Ιαπωνία. Αυτοί οι ασιάτες είναι. Συγγνώμη, εδώ. Ο Σαλάχ μαύρησε κι άλλο. Μάλιστα. Επίσης, εδώ οι αστυνομικοί αυτοί μεταμπλήσαν σαν τους Έλληνες, ρε. Ναι. Σαν τους Έλληνες είναι. Α, κυκλοφορεί μία είδηση ότι ο ένας από τους τρεις που αναγνώρισαν κι άλλοι τρεις για την επίθεση στον Γιάννη Μπουτάρη, ο ένας από τους τρεις λέει είναι και εν ενεργεία αστυνομικός. Προσωπικά εγώ δεν το πιστεύω. Εντάξει. Ζήτη συγγνώμη, ε. Ναι, ζήτη συγγνώμη. Άλλοι κλαίγανε, κάνανε διάφορα. Ναι. Την σιγουριά του ότι η Παναχαϊκή τη νέα περίοδο θα παίζει στη Super League εξέφρασε ο Κώστας Κατσουράνης. Κατάλαβα. Πάει μια θέση Ηρακλή μου. Πάει Ηρακλή μου. Για την αναδιάρθρωση μιλάει. Μιλάει ότι την επόμενη σεζόν, τώρα αυτή που ξεκινάει το 18-19, α, τώρα θα γίνει αναδιάρθρωση και θα παίξουν 20 ομάδες Super League. Α, να παίξει ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής δεν μπορεί να παίξει. Γιατί? Έχει να παίξει αυτή κατηγορία πρώτα. Σε ομιλία του Κατσουράνη. Αυτή είναι στη β' κατηγορία. Γιατί να ανεβούν αυτοί. Γιατί βγήκαν τριτοτέρτη στο πρωτάθλημα τη. Πάλι αυτό τα παιδιά του 2004, πάλι αρχίσουμε αυτά. Ο Κώστας Κατσουράνης, τα παιδιά. Δεν γίνεται γι' αυτό. Γίνεται για να μειωθούν οι ομάδες στις 12. Μάλιστα. Δεν το κατάλαβες ακόμα. Άρα εμένα με συμφέρει αυτό. Να φύγουν αυτοί από τη μέση. Να φύγει η Παναχαϊκή, να φύγει. Με συμφέρει αυτό. Δεν ξέρω. Η ματσάρα είναι την Κυριακή, φίλε, εθνικός. Εκεί είναι. Σμπρώχνει όσο μπορεί. Τον εθνικό, ε. Ναι. Που θέλει μόνο νίκη. Άντερε εθνικά, άρα. Ετοιμαστείτε για Super League, ανεβαίνουμε. Είπε στο τραπέζι ο Κατσουράνης στους ποδοσφαιριστές του. Κλαίω με το μήνυμα του 970 ο τίτλος της πρωταθλήτριας Ευρώπης. Είναι καταγγελία στον Όφη, είπα να γίνει. Όχι. Τι, γιατί με την αναδιάρθρωση. την παράνομη. Αφού δεν επιτρέπεται. Εντάξει. Α, εντάξει. Ο τίτλος της πρωταθλήτριας Ευρώπης. Θα δώσω κανένα δώρο. Δώσε, περίμενε να βέβαια αυτό το χρυσάτι το παιδί γιατί μα να φύγετε. Ο τίτλος της πρωταθλήτριας Ευρώπης θα μείνει εκεί που πρέπει. ΠΑΟΚ Real United. Δημήτρης Ζωγράφου. Δημήτρη, σε θεωρώ από σήμερα αδερφό. Τόσο απλά. 789, μόνο το FM βγήκε. Κρίμα είναι, αν απαντάς το quiz, 789, στείλε την απάντησή σου, το μήνυμά σου κάτι. Τώρα ακούμε και άλλο διαγωνισμό από Χρύσανθο Τσαλτίδη. Πλησιάζει το Μουντιάλ. Άντε ρε, αυτό πολύ. Ο Λίμπερο θέλει όσοι παρακολουθήσετε το Μουντιάλ να έχετε την πλήρη, την πληρέστερη, πληρέστατη συλλογή Πανίνη στα χεράκια σας. Γι' αυτό δίνουμε σήμερα. Θέλω άλμπουμ εγώ φέτος να ξέρεις. Ένα άλμπουμ της Πανίνη, την κορυφαία συλλογή όλων. Συλλεκτικό πάντα, πάντα Πανίνη, τεράστια εταιρεία. Με όλες τις ομάδες που θα αγωνιστούν. Στο Μουντιάλ της Ρωσίας. Με τα ρόστερ, το έλλειμμα ομοσπονδίας τα λοιπά. Με όλα τα ρόστερ, με όλα τα αυτοκόλλητα. Με τα εμβλήματα της ομοσπονδίας, των ομοσπονδιών. Τα πάντα όλα, ναι. Από την κορυφαία εταιρεία στο είδος της. Ένα άλμπουμ της Πανίνη λοιπόν κληρώνουμε σήμερα. Μουντιάλ 2018. Τα πάντα όλα με ένα μηνυματάκι. FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Και ευχαριστούμε δίπλα πολύ. Πανίνη, ε. Έτσι, Πανίνη θα γράφετε, ναι. Και ευχαριστούμε πολύ και την Πανίνη και για την φετινή μας συνεργασία. Έχουμε και άλλα άλμπουμ, έχουμε και FIFA 365 και τα λοιπά. Καλά, αυτά αργό, μην τα κακέμισε. Θα δίνουμε στους φίλους ακροατές και είναι καλό. Και όσοι δεν κερδίζετε μπορείτε να κυκλοφορούν κανονικά τα άλμπουμ, τα χαρτάκια, τα περίφημα που έχουμε μεγαλώσει με αυτά και εμείς και μεγαλώνουν και τα παιδιά μας. Αλλά είναι καλό γιατί ένας από εσάς σήμερα στο τέλος εκπομπής θα κερδίσει ένα άλμπουμ της Πανίνη με όλα τα χαρτάκια μέσα, να τα κολλάει το τριήμερο εκεί, να λιώσει το κόλλημα. Και σε αυτόν τον διαγωνισμό, οι χαμένοι, θα βγάλουμε ένα νικητή έτσι, οι χαμένοι θα καβατζώνουν δωροεπιταγή αξίας 50 ευρώ από τα Opticon Express. FM κενό, ονοματεπώνυμο, δίπλα Πανίνη, με ελληνικά ή αγγλικά σύμβολα. Καμία σημασία δεν έχει. Αποστολή στο 54526. Το ταξιμερώματα έχει πράγματι Cleveland Celtics, το έκτο παιχνίδι, έτσι, 3.30. Έχει ανέβει ελαφρώς η απόδοση της Real. Αυτό σημαίνει ότι παίχτηκε λίγο η Liverpool στο στοίχημα. 2.30 η Real, 3.90 το Χ, πάρα πολύ ψηλό. 3.20 το διπλό για τη Liverpool.
Να το πάρει Ρεάλ στην κανονική διάρκεια 2-20. Να το πάρει Λίβερπουλ στην κανονική διάρκεια 3-0-5. Να το πάρει Ρεάλ στην παράταση 9-75. Πόσο καιρό έχουμε να δούμε παράταση, ρε φίλε? Σε Ελλάδα, σε Champions League, σε Europa League. Κάτσε ρε. Champions League είχαμε δει πριν. Πέναλτι, πόσο καιρό έχουμε να δούμε? Champions League είχαμε δει πριν 3 χρόνια, 4. Ρεάλ Ατλέτικο. Σε οποιαδήποτε φάση σου. Που πανηγύριζε ο Καραγκιόζης. Σε οποιαδήποτε περίπτωση. Η Λίβερπουλ την παράτησε 12-75. Ο Ταμτάκος που έβαλε το τέταρτο γκολ και πανηγύριζε σαν τρελός. Ξεντήθηκε να μαζί στο σώμα του. Ταμτάκος. Αλέξανδρε, καλημέρα. Μπαίνει συγκλήρωση κανονικά. Να είστε καλά. Ήδη με το Πανίνι ξεκινάει και γίνεται ένα μικρό χαμό. Είναι... Η μεγαλύτερη επιτυχία τη United θα είναι η ήττα τη Λίβερπουλ στο τελικό. Paul Scholes, Μάιο του 18. Αυτοί είστε, κακομοίριδες. Πού το διάβασε αυτό? Το ήττα είναι η δήλωση του κοκκινομάγουλου superstar που το, είχες. Ο Paul Scholes. Ναι. Η πεκτούρα η τεράστια. Η υπερπεκτούρα η τεράστια. Αρχίζει ήδη η κυκλοφορία. Γεια σου, Βασίλη. Για τον άνθρωπο που κρεμάστηκε. Ναι. Ναι. Να σκοράρουν και οι δύο ομάδες το τελικό 1-40. Over 2,5-1,47. Over 3,5-2,12. Να σκοράρουν και οι δύο και να μπουν 2,5 γκολ που το θεωρώ το πιο πιθανό από όλα. Δηλαδή σκορ 2-1, 2-2, 3-2 κτλ. Κτλ. Είναι στο 1,62. Έχω μια καταγγελία για τον Μάριο, ότι θεωρείται ηθικός αυτούργος για την επίθεση που δέχτηκαν οι Άγγλοι οπαδοί χθες στο Κίεβο. Καλό. Τι καλό. Ωραίο, καλό, συνέχισε, ωραίο, καλό. Τι, για τον Μπουτάρια, τι λες για ηθικούς αυτούργους? Αυτά που λες εσύ δεν είναι. Είπα εγώ για. Δεν προκάλεσαν. Η δικαιοσύνη το είπε. Και όχι εγώ, η δικαιοσύνη μα το λέει. Και εδώ υπάρχουν καταγγελίες ότι και μάλιστα ο ένας από τους Ισπανούς που συνελήφθη είπε ότι. Ισπανούς! Ήταν με τους Ουκρανούς μαζί προφανώς. Ναι. Ναι. Ένας από τους Ισπανούς λοιπόν που συνελήφθη είπε ότι άκουγε χθες το πρωί τρόικα. Μπράβο. Ότι μείωσε καμάρι μας αυτό. Ότι μας ακούν και αυτοί. Και όπλησε το χέρι του το μίσος και η μυσαλλοδοξία του Ασλαμά. Δεν είπε του Ασλαμά, είπε του Ασλαμί. Ναι. Καλημέρα, ρεαλίστας. Παιδιά, έτσι, στείλτε για μια καλημέρα και ένα θεματάκι, κάτι, ένα σχόλιο. Όχι μόνο Πανίνι, έτσι. Κωνσταντίνε, καλημέρα. Ελίνα, καλημέρα. Καλή τύχη στην κλήρωση σε όλους και σε όλες. Η ματσάρα είναι μία, παιδιά, αύριο. Η ματσάρα είναι μία. Και γίνεται στο Wembley. Άστον Βίλα, Φούλαμ. Θα ήθελα να είμαι εκεί. Άστον Βίλα, Φούλαμ. Και δεν ξέρω τι να υποστηρίξω. Δεν ξέρω τι να υποστηρίξω. Μάλλον γέρνω. Ένα εκατοστό, ένα 51% προς την Βίλα. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Παίζει ο Γέντινα και εκεί, αυτό σκόραρε στο Μίντεσμπρο. Ο πρώην της Πάλας. Το Σερνά τον πήραμε. Λογικά θα τον πάρει. Σήμερα. Ρε εσείς, γιατί χλεβασμός, τι ηρωνία η οπαδή του Ηρακλή και του ΠΑΟΚ χθες. Έκλεισε ο Άρης ένα φιλικό με την ΑΕΚ και τι έγινε? Δηλαδή κάτι πράγματα, κάτι χαζά. Ναι, γιατί, αυτά γιατί ξεκίνησαν καλημέρα με το καλημέρα. Με την πρωταθλήτρια ΑΕΚ. Με την πρωταθλήτρια, ναι. Ναι, όχι χθες. Το μεσημέρι. Στο γήπεδο. Και ο Ζαγόρας απόρρισε. Στο λοιπόν, γήπεδο το οποίο θα υπάρχει και καινούριο ολοτάπητα και θα εγκαινιάσει αυτό το μάτσο. Ναι, βρε. Με ποιον έβρε. Μα και ο Ζαγόρας όταν σοκαρίστηκε ο άνθρωπος. Λέει, πώς κάνετε έτσι, ρε παιδιά. Με τον Ολυμπιακό ούτε θα παίξουμε. Προπονητές δεν έχουν οι δύο ομάδες. Ο Άρης έχει. Ποιον έχει? Τον Πάκο Ερέρα. Το Σπανό. Τον Πάκο Ερέρα. Και το φιλικό με την ΑΕΚ. Φυσικά και εδώ και. Όχι, όρισε και τη συγκεκριμένη ημερομηνία. Απαγορεύεται δηλαδή. Δεν μου λες εσένα δηλαδή τους παίκτες σου που πέρσι τους έπαιρνε άλλος προπονητής, άλλος τεχνικός διευθυντής, άλλος, γιατί τα έλεγες αυτά? Τι μόνο στον Άρη ξέρετε να τα λέτε. Τους πήρε ο προπονητής και μετά τον διώξανε. Ποιος προπονητής? Προπονητή ποιος τον έφερε? Όχι ο τεχνικός σου διευθυντής. Αλλά δεν τα λέγατε τότε αυτά. Ναι, με τον Άρη τρώγεστε. Σας πείραξε αν κλείσουμε ένα φιλικό, αν θα έχουμε προπονητή ή όχι. Έχουμε. Ερχόμαστε. Προσέχει το δρόμο. Όχι, είχε εκείνη τώρα το ανακοινώνει ο Ζαγόρας και είχε στον αέρα τρεις παοξίδες και δύο ρακλειδείς. Και οι πέντε χλεβάσαν, ηρωνεύτηκαν αυτά. Προφανώς είχε να κάνει με τη ζήλια, νομίζω. Φίλος λοιπόν. Της Λίβερπουλ στην Αγγλία είχε κλείσει το γάμο του για Σάββατο 26 Μαΐου. Αγγλός. Κάτσε, ναι. Βρετανός, ναι, ωραία, οκ. Okay. Ναι. Είχε κλείσει το γάμο του. Μπράβο, φαντάσου που τι θέμα θα κλείσει. Και πλέον έχει κυκλοφορήσει ένα σημείωμα στο διαδίκτυο τις προηγούμενες ημέρες προφανώς. Ναι. Και γράφει: ένας φίλος μου έχει δύο εισιτήρια για το τελικό του Champions League. Είναι σε καλές θέσεις και περιλαμβάνουν έξοδα ταξιδιού και διαμονή σε ξενοδοχείο. Όταν αγόρασε τα εισιτήρια, δεν συνειδητοποίησε πως την ίδια μέρα γίνονταν ο γάμος του. Επομένως, δεν μπορεί να πάει. Ναι. Αν ενδιαφέρεστε και θέλετε να πάτε στη θέση του,
Άνω κάτω τελεία. Είναι στην εκκλησία του Σεντ Τζέιμς στο Μπούτλ και ώρα 3. Το όνομά της είναι Σούζαν. Εκείνη θα φοράει το άσπρο φόρεμα. Ευχαριστώ. You'll never walk alone. Κλαίω. Καλό. Τι Λίβερπουλ και Ρεάλ μας τσαπουνάτε. Για ΠΑΟΚ θέλουμε να ακούμε. Λέει ο Βασίλης και μπαίνει για Πανίνη. Είναι τσαπουνάτε ή τσαπουρνάτε ή τσαμπουρνάτε. Τσαμπουνάτε. Τσαμπουνάτε. Τσαμπουνάτε είναι. Μη πει. Μη πει. Και χωρίς ροέ. Γιατί εγώ από μικρός το έλεγα τσαμπουρνάω, τσαμπουρνώ. Συντηρημένο πρώτης κλήσης. Πάπα. Κλείδωσε το Μουντιάλο Πρίγιοβιτς. Αν είχε κάποια ανησυχία, θα είναι στο Μουντιάλο. Φαντάσου το πόσο ένδια ταλέντου έχει η Εθνική Σερβία. Ναι, ναι. Για να είναι ένας από τους δύο είναι ο Πρίγιοβιτς, φαντάσου. Εντάξει. Δηλαδή η πιθανότητα να είναι στους 55 της Αγγλίας ο Πρίγιοβιτς. Δύσκολο. Πανίνη κατευθείαν, βροχή, ε. Καλά ρε εσείς, δηλαδή, έστω για χαβαλέ, δεν ξέρετε να απαντήσετε στο απλό ερώτημα με τι πλένει τα δόντια του ο άσος της Λίβερπουλ, Μαρία, Ρομπέρτο Φιρμίνιο. Δεν τους ενδιαφέρει. Δηλαδή, τόσο... Να δηλαδή... βάζεις quiz, Μαρία, που ενδιαφέρουν τον κόσμο, όχι την κλάβα σου. Έβαλα κι άλλο quiz. Ποιος πρώην άσος της Ρεάλ Μαδρίτης, αστέρι βασικότατος... Όπα, της πολύπροφα της ιστορίας του... καλά αυτό, ναι, από το πρωί φάνηκε. Ναι, και από χθες κάτι ακούστηκε. Λοιπόν, από το πρωί υπάρχουν ρεπορτάζ για δυσαρέσκεια της ΑΕΚ για το Χιμένεθ. Αυτή δεν την είχε συμφωνήσει, υποτίθεται. Ναι, 5-6 φορές. Τους κράτησαν όλους οι πρωταθλητές. Και το Λάζαρο και τον προπονητή και τον Γιώχασον. Δυσαρέσκεια της ΑΕΚ για το Χιμένεθ γιατί μιλάει και με άλλες ομάδες. Ο Χιμένεθ βγήκε σε ισπανικό ραδιόφωνο και δήλωσε ότι δεν είναι σίγουρο θα παραμείνω. Και πλέον η είδηση που αρχίζει να παίζει, τελειώνει ο Χιμένεθ από την ΑΕΚ, φαβορεί ο Ουζουνίδης. Ούτε το Χιμένεθ μπορεί να κρατήσει η ΑΕΚ. Αγεφύρωτη η διαφορά. Διαζύγιο μετά από 1,5 χρόνο. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Το θηρίο πρέπει να έχει χάσει 120 κιλά. Και θαυμάζουμε τον Ψαλτίδη. Εφόσον οριστικοποιηθεί το διαζύγιο με το Χιμένεθ, νούμερο ένα φαβορή είναι ο Μαρίνος Ουζουνίδης. Το όνομά του ακούγεται εδώ και καιρό για την Ένωση. Τι γίνεται. Δεν μπορεί να κρατήσει κανέναν ο Μελισανίδης που έκανε οικονομία, αλλά τώρα αυτό του γυρίζει μπούμεραγκ. Ναι, αλλά πήρε παικτούρα Αλμπάνι όμως. Πήρε τον Αλμπάνι, θα πάρει το, αφού πήρε τον Αλμπάνι. Τα έχει εξασφαλίσει όλα. Μπράβο. Μπράβο. Και στο Newsfish η είδηση για τον άνδρα που κρεμάστηκε. Οι πρώτες πληροφορίες κάνουν λόγο για άστεγο αλλοδαπό. Αλλά το εντυπωσιακό είναι ότι πράγματι ακόμα και μέχρι πριν λίγα λεπτά ήταν εκεί στο ίδιο σημείο. Σου λέω, τον είδα εγώ. Και πριν από 5-10 λεπτά. Απάντηση στο quiz για τον Φιρμίνιο. Mm-hmm. Γυαλίζει τα δόντια του με αυτό που ο Μάριος γυαλίζει την κασίδα του. Καλό. Μπαίνει στην κλήρωση. Ωραία. Μπαίνει. Θα δούμε. Μπαίνει. Να σου πω κάτι. Όντως ναι. Είναι πολύ λιπαρό το κεφάλι. Τι αντιλιακό βάζεις. Έβαλα τώρα εσύ τέτοια. Ας το σου πω. Θα σου πω. Μήπως είναι τίποτα άλλο να πάρει. Μιλάτε για τη σαλάτα. Μήπως είναι τίποτα άλλο στο κεφάλι σου. Άσπρο. Ρε συμβάζ... Και να τους παιδιά. Δες τον Δημήτρη. Δες τον πώς ήταν. Ναι. Αν και ο Ζουνίδης είναι καλός πελάτης, προτιμούσα τον Σταυρίδη. Ποιο είναι ο Σταυρίδη? Τι, ξανά? Το διαιτητή σου. Α, το Σταυρίδη εννοεί τον το Χιμένεθ. Ναι ρε, Σταυρίδης, είναι κανονικά, ναι. Όπου σε 10-15 χρόνια ήταν ίδιος Σταυρίδης. Αυτός, τελευταίο τρίμηνο, ο Χιμένεθ, έβαλε μαλλιά. Έχει φάει πολλά ντόρτια τώρα τελευταία. Τώρα με αυτό το Παναθηναϊκό ρε φίλε. Καλώς ήρθες Αλέξη. Με αυτό, με τον προηγούμενο. Καλώς ήρθες Αλέξη, πάνω, καλώς ήρθες. Ναι. Δεν θες, θα κάνει καλή ομάδα. Η ΑΕΚ. Ο Ζουνίδης ξέρεις τι project είναι. Όλοι φύγανε φίλοι. Ξέρεις τι project είναι. Καλούς και φτηνούς. Αυτή είναι η κατάσταση. Αυτή είναι, τι.
Μπράβο στην ΑΕΚ. Μπράβο. Ούτε Λάζαρο, ούτε Αραούχο, ούτε Γιώχανσον, ούτε προπονητή. Γιατί ξεφωνείς? Οι πρωταθλητές. Οι επιτυχημένοι. Θα πάρει καλύτερους. Γιατί ξεφωνείς? Δεν ξέρω τι θα πάρει. Λέμε το γεγονός. Τι θα πάρει, θα δούμε. Είδες, τώρα κάνεις αυτό, αυτό που συχαίνομαι. Όταν φεύγουν κάποιοι από τον ΠΑΟΚ, θα πάρουμε άλλον. Ρε φίλε, όταν φεύγει, ποιο, οι επιτυχημένοι, οι πρωταθλητές. Γιατί δεν λες το Λιβάγια? Το Λιβάγια. Εντάξει. Τι εντάξει. Ένα στου πέντε, δηλαδή άλλοι μόνο. Ποιο είναι ο Γιώχανσον? Χιαστού είχε. Ο Χριστοδουλόπουλο του πούλησε. Του κάνανε πρόταση ενώ έπαθε του χιαστού και του είπε όχι. Δεν ξαναγίνει ποτέ αυτό. Γιατί? Ποτέ. Αφού είχε καλύτερη πρόταση. Να κάνει αλλού του χιαστού. Ναι. Πάμε στο διάλειμμα. Τεράστιο μήνυμα. Επιστροφή στο στούντιο για την Τρόικα. Τσαλτίδης, Τσόρμπατζόγλου, Ασλαμής, Σωτήρης, Δασκαλάκης. Ο ένας τύπος πίσω στην κηδεία εκεί του Χάρη Κλίν νόμιζε ότι είναι ο Γιώργος Κωνσταντίνου. Που όπου τρελό μοιάξιμο. Και σας αφήσαμε κάπου στο προηγούμενο μισάωρο με το μήνυμα του Ρωμανίστα, πιστό τροϊκό σκύλο από την Αθήνα, τη Δυτική Αττική. Λέει, βάλτε τον Μάριο να μεταδώσει τον τελικό. Θα είναι τόσο πορωμένος που οι Ισπανοί θα βάζουν σποτάκια τη στιγμή που θα πανηγυρίζει τα γκολ της Ρεάλ. Ρωμανίστα, σε λατρεύω, σε αγαπώ, το ξέρεις καλά. Έχεις την αγάπη μου, την φιλία μου, την ειλικρίνειά μου, την εκτίμησή μου, τα πάντα. Ο διαγωνισμός τρέχει. Άλμπουμ της Πανίνη. Εννοείται, πάντα συλλεκτικό, πάντα συμπληρωμένο. Παγκόσμιο κύπελο, Ρωσία, 2018. Ίσως το πιο πολύτιμο ποδοσφαιρικό δώρο αυτήν την εποχή που μπορεί να λάβει ένας άρρωστος με το ποδόσφαιρο. Απλός ο τρόπος διεκδίκησης, FM κενό, όνομα επώνυμο, δίπλα τη λέξη Πανίνη με αγγλικά ή ελληνικά σύμβολα, αποστολή στο 54526. Και ζευγάρι γυαλιά ηλίου, Opticon Express, καλημερίζουμε Αντώνη Δεμάστρο Φόρας Δημητριάδης, ο οποίος μας ακούει και πάλι και μας στέλνει την αγάπη του. Απαντάς στο με τι πλένει τα δόντια του ο Ρομπέρτο Φιρμίνιο. Ο φίλος του Τσορμπατζόγλου είπε ότι τα καθαρίζει με αυτό που Ασλαμάς βάζει στο κεφάλι του. Ναι. Μάλιστα. Οκ, okay, κάτι ξέρει αυτός. Έλα ρε εσύ. Η Φούλαμ. Φούλαμ και Χάλ ενδιαφέρονται γιατί έχω τη Σαΐα. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Μια χαρά. Ναι, κλασικό. Η Φούλαμ μπορεί να ανέβει. Το μάτς είναι αύριο η ματσάρα. 7 η ώρα είναι αυτό αύριο, Αυτό δεν χάνεται. Αυτό δεν χάνεται. Αυτό είναι το μάτι των εκατομμυρίων. 200 εκατομμυρίων ευρώ. Και αν πάει. 200. Ναι. Σόπα. Ναι. Και αν πάει παράταση ή πέναλτι, ζητώ, θερμοπαρακαλώ. Να αργήσει ο τελικός του κυρίους. Αυτό είναι. Εκεί που θα βλέπω να αφήσουν τον ήχο στο Γουέμπλεϊ. Και όχι στο Κίεβο. Ναι, ναι. Το πραγματικό ποδόσφαιρο θα είναι στο Γουέμπλεϊ αύριο, όχι στο Κίεβο. Πολύ καλή ρεπόρτερ. Ναι. Πάμε να ρίξουμε γραμμές. Η είδηση των τελευταίων λεπτών. Τι ήταν αυτό? Οδεύει προς διαζύγιο. ΑΕΚ και Χιμένεθ πηγαίνουν για να χωρίσουν. Οι επιτυχημένοι ο ένας μετά τον άλλον φεύγουν από την ΑΕΚ. Ρε νταλκά ο Τσορμπάτζο. Έχεις νταλκά. Εντάξει ρε φίλε, μου κάνει, μεγάλη εντύπωση. Έχεις νταλκά. Πέντε φορές. Άμα δεν σας κάνει μεγάλη εντύπωση, να κάνουμε. Εμένα μου κάνει. Πέντε φορές. Επιτυχημένοι, πρωταθλητές, οικονομικά ανεξάρτητοι, δυνατοί. Και δεν κρατάει κανέναν, τι να κάνουμε. Άμα το πάρει πάλι μα, το πάρει. Μα είναι χάρτινοι αυτοί. Τώρα θα φέρει αυτούς να τους πάρουν και θα το πάρουν κανονικά. Ναι. Τους άξιους να το πάρουν. Αυτή η χάρτινη το πήρε ο Μελισανίδη στο κύπελο. Τελειώνε, αυτό σου λέει. Τι κύπελο, σου κάνει εντύπωση. Το κύπελο το πήρε. Του πρωταθλητή. Ποιος το πήρε. Το κύπελο του πρωταθλητή. Τελειώνει ο Χιμένε. Ναι, στο βάθος ο Ζουνίδης. Επαναλαμβάνω ο Ζουνίδης γιατί και αυτή είναι μια. Σε έχει ο Ζουνίδης. Με Μελισανίδη ο Ζουνίδης έχει. Δηλαδή θα έχω ο Ζουνίδη 22. Ο Ζουνίδη! Αριανάρα ρε Ασλαμή και μπαίνει για Πανίνη ο Γιώργος. Γιώργος, συγγνώμη, καμία συγγένεια με τον εμβληματικό πρόεδρο του Αστέρα Εξαρχείων. Τεράστια μορφή. Ναι, καλημέρα. Πάμε στις γραμμές. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Να λέτε όνομα και ομάδα, υποστηρίζετε. Κοιμάσαι, φίλε. Άστο. Κοιμάσαι. Ναι, ξύπνα. 2310-287-888. Από κινητό 6945 τα υπόλοιπα ίδια. 287 και 3 οκτάρια. Να πω τίποτα για τον Πάπου, να ξέρω να παίρνουν. Πες, ναι, είπες. Είπες κάτι, το πέταξε το καλό στην όταν μόλις είδες τότε, αλλά δεν το πήραν πολύ καλά. Για τη Φρόσε πήγα να πω, σου είπα. Εντάξει, ναι, είπες. Ο άλλος με έβγαλε φωτογραφία, ρε φίλε. Με είδε να περπατάω στο δρόμο με γυναίκα και με έβγαλε φωτογραφία να με εκβιάσει. Τι είναι αυτή η ρούφρε. Πες, ρε Ασλάμι. Τι είναι αυτή. Το ραντεβού ήταν επαγγελματικής φύσεως. Φυσικά. Ναι.
Εγώ ξεκίνησα να πω κάτι, δεν είπα τίποτα και τα έβγαλε ένα μόνο. Καθαρό ουρανό. Ανέβει τον εαυτό του. Αστραπέ, δεν φοβάται. Μάλλον, βρε, σου λέει, ακούει η Κατερίνα ότι τα έχω πει όλα, τα λέω. Να, Κατερίνα, μα και πριν πα το λε. Θα σα μάθω, θα τα μάθω αυτά. Το λε πριν πα. Σε μένα το λε, δε φίλε. Γιατί θα σε δούνε. Που έχω κάνει 122 σενάρια. Θα υπάρχουν οι ρουφιάνοι που θα σε βγάλουν φωτογραφία και τη στείλουν. Ενώ να ξέρει ότι είσαι εκεί με αυτή, σου λέει, οκ. Δεν πρόλαβα να πω τίποτα. Τα ξέρα σου. Παίρνω χθε τηλέφωνο. Σε αυτό σου πάω ως συνήθως για πεντικιούρ. Ψάχνω να βρούμε ώρα. Γιατί μου έχει όλα μετά τις 7. Παίρνω σε άλλα δύο. Παιδιά, δεν είχανε ούτε πεντάλεπτο κενό. Λόγω του τριημέρου. Το πεντικιούρ, μανικιούρ. Έχουν πλακ... Να σου πω κάτι. Πες λίγο τον Opticon Express, ένα γυαλί λίγο στον Τζορμπατζόγλου. Τι είναι αυτό. Πάμε... Είναι αυτό επίπεδο Τζορμπατζόγλου. Θα σε πάρουμε πάρα ένα καινούριο. Πάρα πολύ καλό. Όμως, είναι καλό. Πάμε στους φίλους. Ναι, ρε φίλε, αλλά είναι παλιό. Το φοράει χρόνια. Καλημέρα, δεν είναι παλιό. Τώρα το πήρα. Τώρα το πήρα αυτό. Απλώς μοιάζει με το προηγούμενο γιατί μου αρέσει. Περίμενε, τώρα το πήρα. Μην το πικραίνεις έτσι, παιδί. Α, όχι. Περιμένει πελάτη. Δεν είναι το ίδιο. Περιμένει πελάτη, θα το χάσουμε. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Συγγνώμη λίγο, Αποστόλη. Και γιατί, ρε φίλε, πήρε σαν το προηγούμενο. Γιατί αυτό μου βόλεψε. Αποστόλης, ο παδός του ΠΑΟΚ από τον Μπέρμιγχαμ της Μεγάλης Βρετανίας, ο οποίος Αποστόλης δεν ασχολείται με ξένο ποδόσφαιρο, δηλαδή φαινόμενο. Ασχολείται με την ΑΕΚ. Αύριο θα κάτσω να δω το Άστον Βίλα Φούλαμ εδώ πέρα, γίνεται ένα σπορ. Άντε, σε παραδέχομαι. Παίζει η ομάδα της πόλης σου. Άντε. Και τι γίνεται πανικός δηλαδή. Έχω εδώ στο γραφείο έναν ο οποίος λέει, δεν έχω τόσο άγχος, δεν θέλω να το σκέφτομαι καν, ρε παιδί μου. Σε παραδέχομαι. Προσπαθώ να μην το σκέφτομαι, ναι. Από αύριο θα το σκεφτώ πρώτα. Στείλ του τις ευχές μου. Κατηγορία παίζει. Μου λέει το παλικάρι, η Φούλαμ είναι ένα σκαλί πάνω. Δεν παρακολουθώ, λέω τι μου είπε. Είναι ένα σκαλί πάνω. Όταν βγαίνουν μπροστά είναι πιο ουσιαστικοί. Εμείς τσαπατσούλιδες. Τους είδα ένα δεκάλεπτο με και... την Ντέρμπι, Αποστόλη. Πολύ καλή. Αν βγούμε μπροστά και βάλουμε γκολ, είμαστε καλά. Δεν να μου λες, γκρινιάζει για την ομάδα όπως εσύ γκρινιάζει για τον ΠΑΟΚ, έτσι. Καμία το ίδιο. Σχέση. Ο μέσος Άγγλος με τον Αποστόλη, καμία σχέση. Δεν συζητάω πάρα πολύ ποδοσφαιρικά με τους Άγγλους, είναι η αλήθεια. Δεν σε παίρνει. Αυτό απλά επειδή ήξερα ότι είναι Άστον Βίλα και ξέρω ότι αύριο είναι το μάτς των εκατομμυρίων, τον έπιασα στο Λακυρντή λίγο για να δούμε τι. Ο Αποστόλης πήγε Έλληνας και θα γυρίσει κάποια μέρα από εκεί πιο Έλληνας, χειρότερος. Χειρότερος θα γυρίσει, ναι. Λοιπόν, Δημήτρη, είναι πάρα πολύ κακή είδηση αυτή για το Χιμένεθ. Το ξέρεις, το καταλαβαίνεις, ελπίζω, έτσι. Μπράβο, είσαι 100. Για ποιον, ναι. Μπράβο, είσαι 100. Ο άνθρωπος είναι από τους πλέον απατεώνες προπονητές που έχουν περάσει από Ελλάδα. Μισή κολοφαρδία, μισό δικαστήριο, το πήρε το πρωτάθλημα, σου λέει τώρα καβάλα στα άλλα. Δεν είναι έτσι. Μην μένεις ότι καλά, πήρε καλά. Το πρωτάθλημα, μείνες το ότι το διεκδίκησε. Με λοιπόν, κύπελα, με τραυματισμούς, με Ευρώπες. Άσε τι πήρε. Πες ότι το διεκδίκησε. Αυτή τη στιγμή η ΑΕΚ παίρνει ίσως τον καλύτερο μαζί με τον Πετράκη και τον Λουτσέσκου προπονητή στην Ελλάδα. Τώρα από εκεί πέρα τι θα κάνει, δεν ξέρω. Ποιο Πετράκη. Η αλήθεια είναι ότι εμένα δεν μ' άρεσε αυτό σαν είδηση. Τώρα από εκεί πέρα θα δούμε. Ρε φίλε, τους παρατάνε ο ένας μετά τον άλλον. Τι μου λες τώρα. Ρε φίλε, έφυγε ο καλύτερος τους παίχτης. Έφυγε ο πρώτος σκόρερ. Έφυγε ο προπονητής. Χάρηκα. Θα φέρουν καλύτερο. Δεν είναι χάρηκα γι' αυτό. Γι' αυτό δεν χάρηκα. Γι' αυτό δεν τον θεωρώ τόσο μέτριο προπονητή. Δεν μπορώ να φανταστώ πόσο μέτριο προπονητή είναι. Δηλαδή τι θα έκανε η ΑΕΚ άμα έχει καλύτερο προπονητή φέτος, ρε εσύ. Τι θα έκανε η ΑΕΚ παραπάνω. Θα πήγαινε τελικό. Έλα, ρε Δημήτρη, με τις εμπνεύσεις του Λιβάγια και τα κολόφαρδα του Χρυστοδουλόπουλου την έκανε τη δουλειά τώρα. Τι μου λες. Αυτό ήταν ο τρόπος. Έλα Δημήτρη, τον κράζουν πολύ σαν προπονητή μου, ρε. Εντάξει, δεν έχει κάτι αμάν. Όταν καταλάβεις, σου λέω, τα λέμε ξανά τώρα. Ρε, έχασε τον Γιώχασον τον Μάνταλο. Έπαιξε Ευρώπη, κλειώθηκε με τον Ολυμπιακό στο κύπελο και έμεινε όρθια. Άσε τι πήρε στο τέλος, σου λέω. Καλά. Ένα ψαλίδι εδώ στο Τουλόπουλος, ένα γύρι ναι, ναι. Εκεί, ένα φάλο τα 50 μέτρα, με ένα δικαστήριο με το σκουτέρι και το πήρε το πρωτάθλημα. Τώρα τα υπόλοιπα που μου λέτε. Τα ψαλίδια και στο τέλος ο προπονητής η μαγιά του είναι. Ωραία, ωραία. Αποστόλη, έγινε παλικάρι μου. Φιλιά στα Midlands. Φιλιά, πάμε επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Επόμενος. Θυμίζουμε ένα άλμπουμ της Πανίνη συμπληρωμένο με όλα τα αυτοκόλλητα FM και ενώ ονοματεπώνυμα αποστολή στο 54526 κλήρωση σε 35 λεπτά. Ναι, παρακαλώ. Ζιζού, ο παδός του Απόλλωνος Πόντου. Δεν το θέλω το άλμπουμ της Πανίνη. Και να το ήθελες, δεν το δίναμε. Γιατί θα παλαιοσκότσα από πίσω τα γράφουν Μακεδονία και στα αυτοκόλλητα. Δεν το γράφουν έτσι. Φύρο. Πού ρε. Τι σχέση έχει. Παντού το γράφουνε. Τότε μη βλέπεις και μάτς, μη βλέπεις τίποτα. Πώς το γράφουν τα αυτοκολλητάκια, αφού δεν είναι στο Μουντιάλ τα Σκόπια. Βρε απατεώνα, δεν είναι στο Μουντιάλ. Έλα, παίξε μπάλα.
Είπαμε μια μπουρδα. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Τι είπες? Εμείς είμαστε με τη Λίβερπουλ. Εμείς ποιοι? Δεν σε θέλουμε. Εσείς ποιοι? Εγώ δεν είμαι με τη Λίβερπουλ. Είναι με τη Ρεάλ, είναι λογικό. Είναι εγώ είμαι με τη Ρεάλ και δεν είμαι φασίστας. Πώς δεν είσαι, είσαι. Ε? Α, με ποιο να θα είσαι? Με τη Ρεάλ. Με το Φράγκο. Γιατί? Με το Φράγκο τα φασισταριά. Έτσι. Δεν τρέπεσαι. Γιατί το αστέρι τους είχε παίξει σε μένα. Και έχω ωραίες αναμνήσεις. Αν ήταν η Λίβερπουλ όμως βέβαια του Φράγκο θα έλεγε. Γιατί παίζει η μεγάλη μου καψούρα ο Γκάρεθ Μπέιλ. Αν ήταν η Λίβερπουλ βέβαια τον Φράγκο θα έλεγε. Ομάδα με φασίστες, εγώ δεν υποστηρίζω. Τον οποίον σωστά λέει ο φίλος μου ο Δημήτρης, τον ευνούχησαν εκεί πέρα. Λάθος που πήγε εκεί πέρα. Το είπα εγώ από τη μέρα που πήγε. Λάθος. Τον ευνούχησαν. Και κάτι άλλο. Ναι. Και κάτι άλλο. Μην ξαναβγεί ακροατή. Μην ξαναβγεί. Ναι. Μην ξαναβγεί. Και πει. Ότι κάτι να κάνω δεξιά να βγω έξω. Βγες δεξιά. Λοιπόν. Alright. Ότι είσαι ΣΥΡΙΖΑ. ΣΥΡΙΖΑ. Δεν θα του ξαναφήσεις να μιλήσει για ένα. Α, μήνα. Για μένα που είπε, ναι. Έτσι, βέβαια. Μην τυχόν. Μα αφού είναι. Και μην τυχόν ξαναβγεί ακροατής. Ναι. Και πει το ΣΥΡΙΖΑ ότι είναι αριστερή και ξεφορτή. Σωστό. Νομίζω και αυτός ο συμπαθέστατος που δεν ξέρει τόσο από ποδόσφαιρο, ο Αποστόλης, αυτός πρέπει να το είπε από εκεί από τον Μπέρμιγχαμ. Αριστερά δεν είδατε εσείς. Να παρακαλάτε το Θεό να μην έρθει η αριστερά. Το κουκουέ δηλαδή. Για ποιο κουκουέ? Ούτε αυτή είναι αριστερή. Τι είναι αυτή? Ούτε αυτή είναι αριστερή. Ο Χάρη Κλίν τι ήτανε? Ο αριστερός... Η μόνη αριστερά που αυτό πήγαινε πάνω στον κόσμο ήταν του Αλιέντε και τον φάγανε τον άνθρωπο. Ο αριστερός αγαπάει την πατρίδα του, ναι, και τη θρησκεία του. Μάλιστα. Και ο αριστερός, όποιος δεν αγαπάει την πατρίδα του και είναι δοσύλλογος, το κρεμάει και τον εκτελεί σαν αυτό. Τον εκτελεί. Έγινε καλημέρα. Ωραία. Ένα ευχάριστο πρωινό. Τα μηνύματα αγάπης. Ευχάριστο πρωινό μήνυμα. Παιδιά, να πω κάτι. Προφανώς, βάζετε και ένα πανίνι δίπλα. Γιατί έχετε στείλει 4-5 μόνο ονοματεπώνυμο. Ναι, για το πανίνι είναι. Εντάξει, βάλτε και ένα πανίνι. Για το πανίνι είναι. Πάμε στους επόμενους. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα, αδερφέ, καλημέρα. Ακούγεσαι νέο παιδί. Όνομα και ομάδα. Δημήτρη, πάω από Ζωγράφου. Α, ο Δημήτρη, χθες πολύ ωραία παρουσία. Δημήτρη μου. Το είδα, Δημήτρη σε Ζωγράφου, ναι. Κάτι τι μου λες, κάτι τι λες Δημήτρη. Είσαι χαζός. Πάω Real United. Μπράβο ρε εσύ Δημήτρη. Και σου είπα σε θεωρώ αδερφό από σήμερα. Μπράβο, μπράβο ρε γόρι μου. Λοιπόν, λίγο στο θέμα του Ζουνίδη που ακούστηκε, ναι, για την ΑΕΚ. Νομίζω ότι δεν είναι θετική εξέλιξη για τον ΠΑΟΚ. Και αυτό διότι θεωρώ ότι είναι καλύτερος προπονητής από το Χιμένεθ. Ξεκάθαρα. Ο Χιμένεθ απλά ήταν αυτό που είπε και προηγούμενος, ότι βασίστηκε πολύ στην ατομική ενέργεια, είχε ένα συμπαγές σύνολο και αυτά. Νομίζω ότι είναι η χειρότερη εξέλιξη στη μάχη για τον τίτλο η παρουσία του Ζουνίδη. Η χειρότερη εξέλιξη είναι? Χειρότερη. Καλύτερη εξέλιξη. Για την ΑΕΚ. Παρουσία. Ναι. Ναι, ναι. Πιο πολύ έχω την αίσθηση ότι αυτό λέει ο πιο πολλής κόσμος. Αυτό λέει ο πιο πολλής κόσμος. Δεν τους άρεσε που έγινε ο Ζουνίδης. Πότε έκανε πρωταθλητισμό? Ως ποδοσφαιριστής. Γιατί ο Λουτσέσκου πότε έκανε πρωταθλητισμό μέχρι να έρθει στον ΠΑΟΚ? Τι είναι αυτά που λέτε τώρα, ρε. Στη χώρα του. Άσε τώρα, μωρέ, στη χώρα του. Οι ομάδες είναι πολύ δουλεμένες. Βρίσκεται σε μια ομάδα η οποία θα του δώσει 5 πράγματα. Ενώ σε παίχτες που θα ζητήσει. Αντιλαμβάνεσαι τι μήνυμα περνάει σε όλη την ποδοσφαιρική Ελλάδα με αυτή την αποχώρηση που υπάρχει στην ΑΕΚ, με αυτό το κύμα αποχώρησης. Ότι θέλω διψασμένο coach για τη νέα χρονιά. Δημήτρη, δεν είναι κύμα αποχώρησης. Καλά, καλά. Είναι δύο παίχτες που φύγανε γιατί. Τι δύο παίχτες, ρε. Ποιοι? Όλη ομάδα είναι. Ποια δύο παίχτες είναι. Ποια είναι ο Λάζαρος, ο Αραούχο και ο Γιώχανσον. Σιγά, είναι όλη ομάδα. Ο Γιώχανσον έχει παίξει 6 μήνες. Και πώς ακόμα περίμενε. Έχει πρόβλημα δηλαδή. Και ο προπονητής έχει πρόβλημα με Λισανίδης. Έχει πρόβλημα. Ό, θα κάνει άλλο. Αλλά όταν αλλά έρχεσαι κάνει 0-1 στην Τούπα, φεύγουν. Αυτά να λέτε. Με τον Κομίνη χωρίς. Χωρίς. Συνέχισε φίλε. Νομίζω ότι όντως δεν έχει θέμα κάποιο η ΑΕΚ. Δηλαδή, εντάξει, χάνει τον Αραούχο, ο οποίος, okay, και 4-5 εκατομμύρια που ζητάει η Λας Πάλμας, δεν τα δίνεις. Θα έφυγε αυτός, θα έφυγε, τόσο γνωστό ήταν αυτό. Έχει ακόμα Κονέ, Βράνιες κτλ. Έχει εκκρεμότητες, έτσι δεν είναι ότι τελειώσανε. Εντάξει, αυτά θα τα ανανεώσει. Ο Ανέστης φυσικά εντάξει, τους έγραψε κανονικά από νωρίς. Για τον Δημητρίου που έφυγε και πήγε στη Βασιλεία και δεν λες, ε? Το μεγαλύτερο ταλέντο. Τα είπαμε, αλλά δεν συγκρίνουμε τον Δημητρίου με τον Χριστοδουλόπουλο, τι να κάνουμε τώρα. Με τον Χριστοδουλόπουλο δεν συγκρίνουμε. Και σένα έφυγε ο Τσίμιροτ. Τεράστιο λάθος του ΠΑΟΚ. Τον πούλησε ο Τσίμιροτ.
ή λέμε για τον Γιώχανσον. Ο Γιώχανσον δεν νομίζω να έπαιξε φέτος. Πάρα πολύ καλός παίκτης. Ναι. Καλός παίκτης, απλά δεν έπαιξε. Και μην μείνεις στην είναι... άξια του. Μείνε στο ότι τραυματίστηκε και στα δύσκολα του, στα χειρότερά του, πάλι του είπε όχι. Αυτό κράτα. Γιατί ναι, του είπε είναι όχι. Ένα στοιχείο, είναι ένα στοιχείο αυτό. Γιατί προφανώς ο παίκτης μπορεί να έχει φιλοδοξήσει ότι μπορεί να παίξει σε ένα καλύτερο. Εσένα ο Ισπανός, ο Λόπεθ, εκεί πώς το λέγανε αυτό, που είναι ο καλός παίκτης. Που έλεγε όχι θέλω να φύγω, όχι θέλω να φύγω. Γιατί σου λέγε εσένα όχι θέλω ο να Λούκας. Φύγω. Ο Λούκας, ναι. Ο Λούκας ρε φίλε πήγε στην Άρσεναλ, τι μου λες τώρα. Στην Άρσεναλ πήγε μετά. Εντάξει, εκεί ήταν η προοπτική του. Στην Λακορούνια. Στην Λακορούνια. Ο Πάοκ πήρε 5 εκατομμύρια εκεί και άλλα 5 μετά. Συγγνώμη, ο Γιώχανσον γιατί να μην πάει δηλαδή σε μια ανάλογη ομάδα. Μην τα κάνει όποτε όπω. Άντε, ρε, συγκεντρώσου τι λε. Συγκρίνει τον Λούκας με τον Γιώχανσον. Που ο Πάοκ πήρε 10 εκατομμύρια τον Λούκας. Να ξεφωνήσει αυτόν που σου πήρε πρωτάθλημα με το 1 δέκατο του δικού σου μπάτζετ. Και εσύ τον ξεφωνήσει αυτόν. Με το 1 δέκατο του δικού σου μπάτζετ. Μπράβο για την επιτυχία να διεκδικεί στο πρωτάθλημα. Το πήρε, δεν το διεκδικεί. Το πήρε, το κλέψε με τον γνωστό το τρόπο. Κλέψε, καλά, το κλέψε. Και τώρα κουνάει μαντήλια. Το κλέψε. Και εσύ το κλέψε. Η επιτυχημένη. Με τον Άρη, με το Σταυρίδι το παιχνίδι. Το κλέψε. Το πήρε, κέρδισε 3-0. Όσο και να σκούζω, 3-0 έγραψε. Όσο και να σκούζει, πρωταθλητριά έγραψε. Έλα φίλε καλημέρα. Σκουζάτε με. Έκανε και το έκανε, το διεκδίκησε. Καινούριο είναι αυτό. Χαίρετε. Το διεκδίκησε. Είσαι πολύ άμπαλος ναι. Φίλε. Καλημέρα αδερφέ, όνομα και ομάδα. Είμαι άμπαλος. Χάρης. Χάρης ναι. Από Μπότσαρη. Μπότσαρη. Από Μπότσαρη. Δηλαδή εδώ και Χάρης και Μπότσαρη. Δύο Άρη έχεις μέσα. Από Ανατολική Θεσσαλονίκη ναι. Ο παδός του ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚ. Καλά ρε φίλε. Χάρης, Μπότσαρη και είσαι ΠΑΟΚ. Εννοείται. Άλλαξε το. Πάνε μην τέτοιο, κάτω του Άγιο Θεράποντα. Έλα ρε φίλε, όλο το τεπό ΠΑΟΚ είναι. Δύσκολα. Δύσκολα. Εδώ έχω Ασλαμί που είναι τέτοιος, που είναι Ηρακλής. Δύσκολα ρε εσύ. Ένας είναι. Αυτός μόνος του. Δεν είναι ένας. Έπρεπε να ζουν στο σκηνικό προχθές το βράδυ. Τι γινότανε, σε ένα μαγαζί μπροστά. Πώς ήμασταν. Ναι, ήσασταν 5 φίλοι. Ντεπό, όχι, στον ντεπό. Α, δεν δώσαμε ραντεβού, όχι ραντεβού. Έχουμε πάντως έναν Ηρακλειδέα, άρα δεν είναι όλοι ΠΑΟΚ. Ο ένας παντρεμένος με δύο... ΠΑΟΚ και έναν Ηρακλειδέα. Ο ένας παντρεμένος με δύο κορίτσια. Φίλες, ακούμε. Πάμε, την Χάρης, την καλημέρα μου και στο Τζόρμπα. Καλημέρα. Τώρα όσον αφορά τον τελικό, δεν με ενδιαφέρει. Α, δεν σε νοιάζει τίποτα τα δύο. Εντάξει, δεν κουστάρω τη Ρεάλ. Δεν το δεις. Αναγκαστικά πάμε Λίβερπουλ. Δεν το δεις το μάτς. Από υποχρέωση. Καλά, όχι, το ότι δεν γουστάρεις τη Ρεάλ, δεν το κάνεις και αναγκαστικά Λίβερπουλ. Δεν βλέπω καθόλου τηλεόραση. Μόνο πάω. Μόνο και πάω. Έργα και σειρές. Έργα. Ωραίος, ωραίος. Είσαι. Έργα και σειρές. Ναι. Μπράβο, ωραίος. Εντάξει. Νάρκος. The Walking Dead. Να είσαι ωραίος. Α, είσαι ωραίος. Περίμενε. Πες μου δύο αγαπημένα σου συγκροτήματα. Τι μουσική ακούς. Απ' όλα. Νταλάρα και... ναι, πες δύο αγαπημένα μουσικά ονόματα. Πες δύο αγαπημένα μουσικά ονόματα. Θα σου πω ένα από παιδικό που μου έχει μείνει και κουσούρι σαν ψευδόνυμο. Motor. Motorhead. Α, Motorhead, ναι. Motorhead. Σε φωνάζανε παιδάκι Motorhead. Όχι, Motor 4. Motor 4. Ωραία, κι άλλο ένα για πες. Και θα σου πω και... από άλλο... έλα, Από hard rock, metal, τι, punk. Όχι. Τελείως αντίθετο. Πάλι ξένο συγκρότημα. Jazz. The Silence. Ένα τραγούδι. Άρε, κόλλημα. Enjoy the Silence, Depeche Mode. Ναι. Depeche Mode. Ναι. Ωραία. Μπράβο. Ωραίος, ρε, μπράβο. Αυτή και ελληνικά, τι θέλω να σου πω. Ξύλινα σπαθιά, παλιά σχολά. Αδερφός. Στη γειτονιά σου έμενε ο Πάνος ο Τόλιος, μας ακούει κάθε πρωί. Ο ντράμερ, είναι τιμή μας, μας ακούει σχεδόν κάθε πρωί. Να είναι καλά. Ναι, ναι, βέβαια. Πάνος του Βόξης. Και μια τελευταία ερώτηση. Πόσα αδέρφια έχεις, ρε Σιάσταμα? Εγώ? Ναι. Ο αδερφός μου έχει πεθάνει. Αυτό όχι, φορεί. Γιατί λες αδερφός. Α, αδερφό είναι. Ναι, στο ποδοσφαιρικό, στο μουσικό. Ναι. Έγινε φίλε καλημέρα. Προς Θεού δεν λέω αδερφός μου. Ωραίο θέμα αυτό. Ναι. Η UEFA γνωστοποίησε με Twitter τους πιο γρήγορους παίχτες του Champions League τη σεζόν. Τώρα προφανώς έχει πάρει τα κορυφαία sprint. Δεν ξέρω πώς το. Κατά μέσο όρο. Ναι. Και ο πιο γρήγορος παίκτης είναι ο Σαλάχ. Συγγνώμη. 33 και 8. Συγγνώμη, την ώρα. Συγγνώμη, τον έναν το θεωρώ ανέκδοτο. Πες μου ότι δεν το βλέπω αυτό. Κάτσε ρε φίλε, είναι μετρήσεις αυτά. Δεν είναι... με όλους το πιάνω. Σαλάχ, ναι. Ο Σαλάχ, ο πιο γρήγορος παίκτης. Ρόμπερτσον, ναι. Ρόμπερτσον, ναι. Ραφίνια, ναι. Δεύτερος, ώρα,
Ο Ράσφορντ, έτσι. Ναι, Μάρκος Ράσφορντ, ναι, της United. Είναι ναι. Τόσο γρήγορος αυτός. 19,5. Ειρωνεύεσαι. Τη City ο κοντός δεν είναι γρήγορος. Τη City λες πιο. Το κοντό, τον Αγκουέρο, τον Σανέ. Από εμάς που πήρε, ρε. Από τον Πάοκ. Ποιον. Αυτός ο Άμπαλος, μωρέ. Τη City. Ο Χασογκόλης. Ο Αγκουέρο. Όχι, ρε. Ο Στέρλινγκ. Ναι. Ναι, πολύ γρήγορο. Εδώ πέρα τα μπερδεύω. Μα τι άλλο με σοκάρει. Το βλέπεις αυτό. Τζόρτζιο Κελίνι. Στους πιο γρήγορους. Μισό λεπτό. Σαν αξία, ναι. 33 και 8 ο Σαλάχ. 33 και 5 ο Ράσφορντ. Και αυτό έκπληξη είναι. Ναι. 33,3 ο Γόκερ τη City. Ναι. Μπράβο. Ο Κάιλ. Ο Ντεμπελέ, το δεξιμπάκ. Ο Ντεμπελέ, ο Ντεμπελέ, okay. Ναι. Και πέμπτος είναι ο Μανολάς. Εντάξει. Μπράβο του. Έχει γίνει ο Κώστας, ναι. 33,1 χιλιόμετρα την ώρα. Ναι. Τώρα είναι μέσο όρο, είναι sprint το πιο γρήγορο, δεν ξέρω. Και ξέρεις από πίσω που θα ήταν... ο Ρόμπερτσον. Ναι. Το αριστερό μπακ της Λίβερπουλ. Ο Ραφίνια της Μπάγερν. Ναι. Ο Κελίνι. Ο Κελίνι. Μπράβο του. Ο Κελίνι. Ο Τσάμπερλέιν. Τσάμπερλέιν εννοείται. Και άλλος της Λίβερπουλ. Τούρμπο. Τούρμπο και εννοείται. Και ο Πίσεκ της Ντόρτμουντ. Το δεξιμπάκ, ε. Ο Πολωνός. Έπαιξε Ντόρτμουντ Champions League φέτος. Ο Πολωνός. Πίσεκ, ναι. Ξέρεις αυτοί όλοι που θα ήταν αν έπαιζε η Arsenal. Ποιος ήταν πρώτος. Ποιος. Με διαφορά. Ποιος. Μπεγερίν. Δεν το ξέρω. Δεν το έχω προσέξει. Έχει προκαλέσει τον τέτοιο, δε. Το sprint. Έχει προκαλέσει τον. Ο Μπεγερίν. Ο Μπεγερίν. Τόσο άσχημο. Πε το ρε. Τον Δρομέα. Τη Δρομέα μου. Τον Δρομέα κόλλησα τώρα τον Ιαννικό μου το Αλτσχάιμερ μέσα. Ο Δρομέα δε που είναι και United. Που θέλει να παίξει τη United. Τον Δρομέα. Ναι, τον φέραμε και εδώ πέρα. Τον έφερε ο Ιωαννίδης εδώ πέρα, ο Γιάννης. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα. Επιστρέφουμε και με τους αγωνισμούς και με τις. Να βγει τώρα ο διαιτητής του Λίβερπουλ Παναθηναϊκό στο 85. Και ο Δούρο. Να βγει τώρα και να μας πει. Το έχω δει το γκολ 300 φορές. Γιατί ακυρώνεται το γκολ του Χουάν Ραμόν Ρότσα. Να μας πει. Φάση, σαν τον Μαουρίτσιο. Να μας πει. Επηρεάζει τη φάση. Το ένα γκολ με το άλλο δεν είναι. Ναι, ναι, θα ναι, ήθελες ναι, ναι, να είναι έτσι. Ναι, ναι. Θα ήθελες. Ενώ ο Μαουρίτσιο τους κλείνει. Το ένα γκολ το ένα γκολ με το άλλο Δημήτρη. Κρύβει. Καμία σχέση, καλέ μου Δημήτρη. Δεν δε εδώ τη βιντεάρα της Λίβερπουλ. Μιλάμε όμορφα. Βιντεάρα. Τι σημαίνει αυτό το con care. Κατακτήσαμε όλη την Ευρώπη. We've conquered all of Europe. Αλήθεια. Ναι. Αδέρφια, διαγωνισμός Πανίνη. Άμα βγάλει reality και βίντεο, πόσο ώρα θα διαρκήσει. 8,5 μήνες. Άλμπουμ της Πανίνη συμπληρωμένο Παγκόσμιο Κύπελλο Ρωσία 2018. Δεν λείπει ούτε μισό χαρτάκι. Φτύνεις και κολλάς. Φτύνεις και κολλάς. Και φυσικά ζευγάρι γυαλιά ηλίου από τα Opticon Express. Τι λέει. Βγες ρε Κάιζερ, λέει ο Παναγιώτης. Για το διαιτητή, ε. Ο Κάιζερ ήτανε. Αυτός είναι ο διαιτητής. Να μας πει να βγει ο διαιτητής τώρα του ημιτελικού Λίβερπουλ Παναθηναϊκός. Πρώτο μάτς στο Άνφιλντ. Προηγείται το τριφύλι με γκολάρα του Χουάν Ραμόν Ρότσα και παγώνει το Άνφιλντ. Ο Παναθηναϊκός είναι πολύ καλός στα πρώτα 25 λεπτά. Γιατί ακυρώνεται τον γκολ. Να βγει τώρα ο διαιτητής. Περιμένει. Αν το πάρουμε αύριο το σηκώνει ο Χέντερσον. Μόνος του ή θα φωνάξει κανέναν άλλον. Έχει κανέναν εμβληματικό η Λίβερπουλ, κανέναν. Ποιο, τι εμβληματικό, τι να φωνάξει. Κάποιο που να είναι. Α, που να είναι ενεργεία. Χρόνια. Ποιον, τον Γκλάβαν ή τον Λόβρεν. Τι μα είπε, ρε Σιδημή, τι να φωνάξει. Κανείς δεν είναι τίποτα. Εσύ αν είσαι. Τον Τζέραρντ θα φωνάξει, από την κερκίδα. Να γελάσουμε. Α, ελπίζω να είναι στα επίσημα ο Τζέραρντ, εννοείται. Το γούρι. Ναι, το γούρι. Στην πόλη ήταν Μάρι. Το γούρι, να είναι. Στην πόλη ήταν Μάρι. Το γούρι, ο Πεκταρά. Το γούρι. Πάμε στου φίλου, καλημέρα. Η Πεκτούρα, ο Γλιστράο, ναι. Χαίρετε. Γεια σας, καλημέρα, τι κάνετε. Καλημέρα κύριε Κώστα, καλημέρα. Καλημέρα. Πού είσαι. Την είδα, εδώ είμαι που είμαι. Την είδα, Μάρια αυτή του Λεκλέιτερ η ταινία, σ' άρεσε τη σημαία που είδε. Μου άρεσε πολύ, ναι. Αλλάζει θέμα. Ναι. Πολλοί στράβωσαν, τη θεωρούν πολύ Αμερικανιά, είναι Αμερικανιά, μου άρεσε πάρα πολύ. Άλλη είναι η είδηση της ημέρας, μην δάκρυσα, υπέροχες ερμηνείες. Ποια είναι η είδηση, ότι η ΑΕΚ παίρνει τον Ζουνίδη. Όχι αυτή, αυτή έπεται. Η μία είδηση είναι ότι έφυγε ο Λάζαρος, η άλλη είναι ότι φεύγει ο Αραούχο, η άλλη είναι ότι έφυγε ο Γιώχανσον, η άλλη είναι ότι φεύγει και ο Χιμένεθ και μετά είναι ότι μάλλον παίρνει τον Ζουνίδη. Ο Χιμένεθ ό,τι είχε να κάνει το πέτυχε από εκεί και πέρα. Ας δοκιμάσουμε και κάποιον άλλον. Σε παραδέχομαι. Δεν σε ενοχλεί δηλαδή που φεύγουν όλοι όσοι πέτυχαν μαζί σου. Τον άλλο 10 εκατομμύρια να τον δώσω τον Αραούχο τώρα. Ο Χριστοδουλόπουλος έχει δίκιο που φεύγει. Επαγγελματίας είναι. Διπλά λεφτά τον είναι ο Ολυμπιακός. Η ΑΕΚ τον έδινε 250, ο Ολυμπιακός τον δίνει 500. Και ο Χιμένεθ για τον ίδιο λόγο φεύγει. Τα λεφτά, να ξέρεις, δεν είναι... Μάλλον.
να φύγει και εμένα, γιατί με εκνεύριζε και όλα με τη συμπεριφορά του. Σε θυμάμαι. Περίμενε, όχι. Ποια συμπεριφορά. Παλικαρί, τον θυμάμαι, το έχει αναφέρει. Ποια συμπεριφορά. Έχει πει αρκετούς τραγικούς, κωμικοτραγικούς έχει η Ελλάδα. Δεν θέλουμε και ξένους εδώ με τέτοια συμπεριφορά. Όταν έκανε το δάχτυλο σε λεωφόρο Αλεξάνδρας, είπα. Δημήτρη, το έχει πει λιγότερο. Ότι εγώ θα τον είχα διώξει. Ντροπή, το έχει πει. Το είπε τότε, όχι τώρα, το είπε τότε. Τότε το είπα. Όταν έκανε το δάχτυλο. Σε θυμάμαι και σε εμά. Άλλο. Όπως και όταν ο Ίβιτς έβγαλε όλη την ομάδα πουλημένη μετά το μάτς με τον Ατρόμητο, είπα ότι την επομένη θα έπρεπε να έχει φύγει. Το θυμάμαι. Το έχεις πει και στο Ζαγόρα, το θυμάμαι. Ναι. Άλλο. Για το Χιμένο. Εγώ. Τι του καταλογίζεις άλλο. Εγώ καταγγέλω τα κακώς κείμενα. Έτσι. Ενώ άλλοι βέβαια. Όχι. Σωστό. Αυτό αφήνεις. Τα κείμενα που είναι κακά δεν τα διαβάζεις. Ωραία. Ναι. Για αύριο τι φωνή έχεις, τι υποστηρίζεις, πες. Μάλιστα. Υποστηρίζω από τη δεκαετία του 50, την Βασίλισσα, ρε Μάρη, τι να υποστηρίξω τώρα. Σε παραδέχομαι. Σέβομαι τη Λίβερπουλ. Σε παραδέχομαι. Και εγώ τη σέβομαι. Σέβομαι τη Λίβερπουλ. Αλλά με πέσει ένα κατούρι. Και εγώ να πω ότι το παιχνίδι Λίβερπουλ-Αμβούργο το 4-0 μέσα στην. Όχι Αμβούργο, Γκλάντμπαχ. Για το ποιο θα βγει η καλύτερη ομάδα τη Ευρώπη. Το Αμβούργο με Κέβιν Γκίγκαν. Τη μεγάλη ομάδα μέσα στον αντικατέστηση με τον Κένιν Ντακλίτ. Όχι έπαιξε. Αμβούργο, μόλις πήγε στο πικ του, έφυγε από τη Λίβερπουλ, Δημήτρη. Ο πιο καλός Κίγκαν, μάτια μου είναι. Ο πιο καλός Κίγκαν είναι η τελευταία σεζόν στη Λίβερπουλ του Αμβούργου και μετά πού. Που γύρισε και έχουν τρελαθεί τότε όλοι οι χωριάτιδες της Λίβερπουλ στη Southampton. Και μετά η Newcastle. Εγώ έχω πει κατ' επανάληψη, Δημήτρη, ότι το καλύτερο ποδόσφαιρο που έχω δει ελληνικό, από ελληνική ομάδα ήταν ΠΑΟΚ Λιόν 4-0. Ήσουν στο γήπεδο. Βεβαίως. Α, γιατί δεν το δείξει τηλεόραση, γι' αυτό υπάρχει το πρόβλημα με τηλεόραση αυτό. Καλά, δεν θα το βλέπα. Σε διορθώνει ο Παπαδόπουλας, λέει πάλι λάθος κάνει ο κύριος Κώστας, 6-1 στο Anfield. Μπορεί να είναι. Ναι, καλά, τώρα κι αυτός ένα, ξέρει δύο πράγματα, πάει να σε βγάλει. Λοιπόν, έπρεπε να είναι 26-0. Ναι, καλά, υπερβάλλει. Πετούσε ο ΠΑΟΚ για το βράδυ, Οι Γάλλοι ερχόταν σε επαφή μόνο όταν έβγαινε out την μπάλα ή όταν έβγαινε πλάγιο out. Ναι. Ωραία, ωραία. Ποια είναι η πιο μεγάλη εμφάνιση, αυτή του ΠΑΟΚ ή τη ΑΕΚ με την Derby County στο baseball ground? Του ΠΑΟΚ, ποια ΑΕΚ τώρα. Χάθηκε η μπάλα, σου λέω. Πιο σπουδαία ατομική εμφάνιση του κορυφαίου του ΠΑΟΚ εκείνο το βράδυ ή του Τάκη Νικολούδη μέσα στο baseball ground? Εδώ σε θέλω. Δεν ξεχωρίζω εγώ. Του Τάκη Νικολούδη. Είναι η κορυφαία εμφάνιση Έλληνα ποδοσφαιριστή εκτός έδρας στην Ευρώπη. Το έχει πει και ο Γιάννης Δεκογιάννης. Αν θέλω να θυμηθώ μια κορυφαία εμφάνιση, Κολονία Παναθηναϊκός. Μέσα στην Κολονία, με Over Adventure Κολονία, που έγραψε το Σπίγκελ για τον Τάκη του Λουκανίδη, το μεγαλύτερο παίκτη όλων των εποχών. Ναι, ναι, ναι. Σωστό. Έγινε κύριε Κώστα, καλημέρα. Ένα ακόμη σεμινάριο ποδοσφαίρου. Ναι, καλημέρα. Γεια και χαρά και σου. Καλημερίζουμε τον Φιλάρετο που επιτέλους σήμερα θα μιλήσει για ξένο ποδόσφαιρο. Καλημέρα, Φιλάρετε. Θέλω να πω κυρίως ότι αυτή τη στιγμή αποδείχθηκε τώρα το πρωί ότι είναι ο Λίμπερο το πιο δημοκρατικό, μα το πιο δημοκρατικό ραδιόφωνο που υπάρχει. Κατάλαβα γιατί. Γι' αυτό είπε ο Τσαλτίδης. Και δεν ξυλοκοπήθηκε. Και δεν ξυλοκοπήθηκε. Ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να μπαίνει και όριο δημοκρατίας. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να λέει μονολογώντας όλα αυτά που είπε για το αυριανό πρόγραμμα του Λίμπερο. Ξεφωνείται στο Λίμπερο. Ακριβώς. Ναι, έχετε δίκιο. Α, για μένα λες. Για μένα. Δηλαδή, μα το τόνισα όμως. Επειδή αγαπάω. Αν ξανακουστεί από Τρίτη και μετά. Ναι, γιατί μάλλον σήμερα την Τρίτη, ακούστηκε... την Τρίτη που θα λείπω θα έρθει Τετάρτη. Θα έρθω. Τρίτη θα είμαι εδώ. Το ξέρω. Νομίζω. Τετάρτη, κατά πάσα πιθανότητα. Είπα όμως, Φιλάρετε, επειδή αγαπώ και σέβομαι το Λίμπερο, ελπίζω αυτή η στάση του Γιαβριανή και ο μονοχρωματισμός να μην του κοστίσει. Με αυτό λέω ότι ακούγεσαι. Αυτό ακούγεσαι πού. Σε αυτό που λες, αυτά που λες. Ναι. Άρα δηλαδή, αυτό κι αν είναι. Ναι. Εντυπωσιακότατο και μπράβο και σε αυτή τη διαδικασία μάλλον αντιφάσκεις γιατί βλέπεις ότι σε αφήνουν να τα πεις. Έτσι. Μα αφήνουν γιατί... Πού να βγει κάποιος στο Μετρόπολης να ξεφωνεί στο Μετρόπολης. Έχουμε κάνει σποτάκι όπου αναφέρονται τα ονόματα πέντε παραγωγών που είναι κορμοράνοι.
Συγγνώμη, αλλά. Τα τρία τέρα του ραδιοφώνου. Δεν βλέπω κάποια πολυφωνία και κάποια δημοκρατικότητα σε αυτό, δηλαδή. Για φαντάσου τώρα, τα τρία τέταρτα είναι, όπως λες, κορμοράνι, η κόκκινη διάβολη, αλλά από εκεί και πέρα εσύ μπορείς και λες αυτά που λες. Δεν σε έχουν ήδη βάλει τσιρότο στο στόμα. Φαντάσου από τις 6 μέχρι τις 2 να είχαμε εδώ πέρα παοξίδες συνέχεια παοξίδες παραγωγούς. Είχαμε. Φαντάσου. Στο τελικό. Είχαμε. Μα τι λέω, μα τι λέω, στο έχουμε. Στο τελικό. Μα τι λέω, έχουμε. Ξεχάστηκα. Έχουμε. Είσαι πολύ παρατηρητικός και δεν σ' άκουσα να το λες όμως. Ναι. Αλλάζω θέμα για πολύ λίγο και θα σας κλείσω. Μάλιστα. Αυτό που έγινε στο δήμαρχό μας. Ναι. Καταγράφηκε. Από ανθάς, από προφίλ, με σταθερές κάμερες. Είναι η εποχή αυτή. Είναι η εποχή αυτή. Από την πίσω μεριά του αυτοκίνητου, από μπροστά από το αυτοκίνητο. Ναι, διαγώνια από το αυτοκίνητο, ναι. Μπορείς να μου εξηγήσεις, όλες αυτές οι κάμερες δεν ήταν στην εκδήλωση και ήταν εκεί? Ορίστε, το κατάλαβα. Για την εκδήλωση ήταν προφανώς και όταν υπήρχε ένταση. Καλά, μα γίνεται το γεγονός. Επικέντρωσαν στην ένταση. Να μην δείξουν το γεγονός αυτό. Επειδή το άκουσα από το διευθυντή σας ότι είναι δουλεμένο από την προπόνηση. Μήπως έχω αρχίσει και έχω ψήλου στα αυτιά, λέω, δεν ξέρω γιατί, αλλά σε αυτή τη διαδικασία ήταν πάρα πολύ, μα πάρα πολύ ντοκιμαντέρ, κυριολεκτικά ντοκιμαντέρ, με πάρα πολύ καλή ακουστική. Όπου υπάρχει βία και ξύλο και αυτά, βλέπεις ότι όλοι εκεί επικεντρώνουν. Μα ήδη... Από πάνω με ντρόνς το παίρνανε. Γιατί μπορεί να έχει και ντρόνς. Στην τελική δηλαδή. Υπάρχει, δεν το καταλαβαίνω. Υπάρχει από ψηλά. Συγγνώμη, φιλάρετε, τι θέλεις να πεις, ότι τι. Θέλω να πω. Να καταλάβω τι. Τεχνολογικά άρτιο για να είναι τόσο ξαφνικό και τόσο εθνιδιαστικό όλο αυτό. Α, ήταν σχεδιασμένο. Είχε μεγάλη διάρκεια. Ναι, αλλά η ελληνική δικαιοσύνη αποφάνθηκε. Υπάρχουν στοιχεία για τους τρεις και για τους επόμενους τρεις που τώρα. Ζήτησαν συγγνώμη. Ναι, όλοι αυτοί ήταν οργανωμένοι, θες να πεις. Γιατί δεν ξέρω εγώ τι ήταν, δεν ασχολούμαι με αυτά. Μακριά από μένα αυτά. Ναι, μας λένε ότι όλοι αυτοί είναι οργανωμένοι. Με την ελληνική δικαιοσύνη. Επειδή μιλάμε για φασισμό, φασισμός δεν είναι μόνον αυτός που δέρνει από δεξιά, αλλά είναι και αυτός που δέρνει από αριστερά. Ναι, αλλά πρωτίστως μας καίει αυτός που σηκώνει χέρια και βαράει ανθρώπους, η ζώα. Και δεν επίσης, δηλαδή, την ελληνική δικαιοσύνη, επίσης φυλάρεται, ο Μάριος την ελληνική δικαιοσύνη, τη λέει όταν υπάρχουν αποφάσεις που τις θέλει. Όταν είναι αποφάσεις που δεν τις θέλει, λέει για τους αλήτες που βγάζουν και δικάζουν. Πότε είπα εγώ δικαστικούς αλήτες? Φέρες μου μία περίπτωση. Μία, πες μου τώρα και εγώ. Θα την πω εκτός αέρα και θα μου πεις ότι έχω δίκιο. Θα σε κεράσω ό,τι θέλεις. Ωραία. Φιλάρετε, έγινε αγόρι μου. Έγινε, καλημέρα. Να περάσετε να αύριο και να ακούσω το. You never go καλό στο τέλος. Κάτσε, αύριο υποστηρίζεις κάτι, έστω λίγο συμπαθείς. Από μικρό παιδί. Από μικρό παιδί, ρεάλ. Κοίταξε να δεις τώρα. Είναι δυνατόν. Όταν είσαι παοξής και Λίβερπουλ. Έγινε, έγινε, καλημέρα. Ωραίο ανέκδοτο. Πάμε επόμενη, καλημέρα σας. Καλημέρα παιδιά. Γεια σας. Καλημέρα αδερφέ, όνομα και ομάδα που υποστηρίζεις? Γιάννης ΠΑΟΚ από Αθήνα. Α, ο Γιάννη, ναι. Γεια σου Γιάννη, μου είσαι συμπαθέστατος. Γιάννη. Τι κάνουμε, καλά. Καλά παλικάρι μου, καλά παλίκαρε. Σ' ακούμε Γιάννη. Πήρες για το αυριανό μάτς, για τον τελικό, για το Βίλα Φούλαμ, γιατί πήρες? Για το Παναθηναϊκό ΠΑΟΚ στο μπάσκετ. Εντάξει, για το αυριανό. Εγώ συμπαθώ τη Λίβερπουλ, παρόλο ότι δεν είμαι Λίβερπουλ. Όλη η Ευρώπη. Λέα, είμαι Newcastle United. Είσαι Newcastle και συμπαθείς τη Λίβερπουλ? Ναι, εντάξει. Σοκάρουμε. Ναι, ναι. Τις έχουμε δώσει τόσο κόσμο. Ναι. Στο προηγούμενο Λίβερπουλ Ρεάλ που είχαν παίξει, τον γκολ του βάλε ο Άλαν Κέννεντι που ήταν αριστερό μπακ της Newcastle. Δεν πρώην. Λέμε τώρα για μάκτερ. Μπράβο, το ξεχάσει αυτό. Αυτό το ξέχασα. Όντως, ότι ήταν από την Newcastle ο Άλαν Κέννεντι, μου το θυμίζεις εσύ. Μπράβο, ρε Γιάννη. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, πήρα τηλέφωνο επειδή τυχαία, ας πούμε, συνδέθηκα, ας πούμε, και άκουσα προηγουμένως που έλεγε κάποιος ακροατής. Σε ανησυχεί η φυγή του Χιμένεθ και εσένα. Δεν το θεωρείς καλό για τον ΠΑΟΚ? Όχι, όχι, για το παιχνίδι ΠΑΟΚ Λιόν. Το οποίο και εγώ το θεωρώ ότι είναι η μεγαλύτερη εμφάνιση. Έτσι τουλάχιστον από μαρτυρίες τότε. Α, δεν ήσουν μέσα, είσαι νέος εσύ. Όχι, δεν ήμουν μέσα. Πιο μικρός από μένα είσαι, ναι. Ήμουνα στο ραδιόφωνο πιτσιρικάς 13 χρονών και άκουγα, και εδώ θέλω να σας κάνω την ερώτηση αν γνωρίζετε, αν υπάρχουν δηλαδή tape και τα λοιπά από ραδιοφωνικούς σταθμούς, τη μυθική φωνή του Γιάννη Λογοθέτη. Που για μένα είναι τεράστιος, τεράστιος Γιάννης Λογοθέτης. Speaker όλων των εποχών στην Ελλάδα. Τεράστιος Γιάννης Λογοθέτης. Ναι.
απίστευτος χειριστής της ελληνικής γλώσσας. Δεν ξέρω, παιδιά, αν ζει ο άνθρωπος ή ακόμα. Έχασα και επαφή με τον γιο του, που βρισκόμασταν συχνά πυκνά, και στορκίζομαι πριν περίπου 20 μέρες συζητούσαμε αν ζει ο Γιάννης Λογοθέτης. Με φίλους, σοβαρά, δεν κάνω πλάκα, σοβαρά. Εν πάση περιπτώσει, μπορούμε να βρούμε, γιατί για μένα θα είναι, πώς να σας το πω, μια ανάμνηση. Κάποιο, ρε παιδί μου, ή εσείς αν μπορείτε να το κάνετε, κάπου να το βάλετε σε κάποιο site και τα λοιπά, τη φωνή αυτού του ανθρώπου. Θα βρούμε από κάτι. Από εκείνη τη βραδιά ή γενικά. Από οτιδήποτε. Καλά, εκείνη η βραδιά ήταν μυθική. Φαντάσου, είμαι 58 χρονών και θυμάμαι 13 χρονών Γιάννη, τι έλεγε, ας πούμε, θα προσπαθήσω να σου κάνω. Στο 4-0 που έλεγε ότι τώρα κάνει αλλαγή, ας πούμε, και μπαίνει ο Λάζος για να γευθεί και αυτός λίγο από τον νέκταρ του Θριάδου. Πεκταράς, από τον Μέγα Αλέξανδρο. Πεκταράς. Παιδιά, φανταστείτε ότι ο Γιώργος Κούδας, που υπήρξε το έβλημα έτσι εκείνης της εποχής, γύρισε σε κάποια στιγμή που ο ΠΑΟΚ είχε φέρει ισοπαλία, σπάνιο πράγμα τότε στην Τούμπα, ας πούμε, πήγε και ζήτησε συγγνώμη από το λογοθέτη για το θέαμα που είχε ο ΠΑΟΚ. Ναι. Μιλάμε τώρα για ένα τύπο, πώς να σου πω, πώς λέμε στον Αστερίξ, ο Βάρδος, ρε παιδί μου, αυτός ο οποίος, αυτό, και δεν το έκανε μόνο περιγραφές από τον ΠΑΟΚ, έκανε και από τον Άρη και από τον Ηρακλή, ήταν καταπληκτικό. Γιάννη, θα σου κάνω, αν μπορέσω, Γιάννη, μία στιγμή, Γιάννη Λογοθέτη, που με έχει σημαδέψει. Έτσι. Ναι. Γήπεδο Τούμπας κάτω από μια υπέροχη λιακάδα. Ο Πάλας βγαίνει από τα δεξιά για τον Άρη. Η σέντρα η παράλληλη και η μπάλα καταλήγει out. Έτσι τελειώνει αυτή η φάση, η οποία, η οποία ρημουλκούσε ελπίδες σκοραρίσματος για την ομάδα του Άρεος. Ρημουλκούσε ελπίδες σκοραρίσματος. Καταρχήν στην ελληνική δεν έλεγε μπουρδες ο άνθρωπος. Ναι, ναι. Δηλαδή ο χειρισμός της ελληνικής γλώσσας ήταν απίστευτος. Τώρα, όσον αφορά για αυτό που λες για τον Τάκη, τον Νικολούδη κτλ. Επειδή εγώ πιτσιρικά τα παρακολούθησα. Τα έχω δει το μάτς. Τα έχω δει όλα τα μάτς αυτά, όλη την πορεία της ΑΕΚ εκείνη. Ναι. Εγώ τα είδα ζωντανά στη Φιλαδελφία. Α, ήσουν μέσα. Α, ήσουν μέσα. Εγώ την τηλεόραση. Ναι. Η ζωντανά. Εμφάνιση του Τάκη στο baseball ground δεν υπάρχει. Ναι. Η εμφάνιση του Τάκη στο baseball ground δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ήταν πολύ καλή, αλλά θα μου επιτρέψεις να σου πω ότι υπήρχαν ποδοσφαιριστές και μιλάμε και όλων ομάδων, ας πούμε, που κάνανε απίστευτες. Δηλαδή η εμφάνιση του Σαραβάκου μέσα στο Κομουνάλε του τότε του Τάκη είναι συγκλονιστική, καμία σχέση. Γιατί έχει διάρκεια. Αλλά είχε και άλλους, ας πούμε, κρατάει την μπάλα πάνω στην πλάγια γραμμή και τον βαράνε τρεις Εγγλέζοι. Τον βαράνε τρεις Εγγλέζοι και δεν την αφήνει. Δεν έχω καμία αντίρρηση. Εγώ την παρακολουθούσα τότε και την Derby, γιατί ουσιαστικά ήταν το δημιούργημα του Brian Clough, έτσι. Σωστό. Βέβαια. Μπράβο. Με τον Peter Taylor μαζί. Μαζί με Peter Taylor. Ναι. Παιδιά, είχα αυτόγραφο του Peter Taylor. Έλα ρε εσύ. Από το παιχνίδι με τη Forest. Με τη Forest που ήμουν πιτσιρίκη, σου λέω, και πήγαινα από πίσω. Έχω το πρόγραμμα. Α, Nottingham AEK, έχω το πρόγραμμα. ΑΕΚ Νότιχαμ, σου λέω εγώ. Ναι, εσείς ΑΕΚ Νότιχαμ, ναι, δεν πήγαινα. Είναι απλά, δεν πήγαινα. Τότε ήμουν πολύ μικρός. Εν πάση περιπτώσει όμως, θέλω να σου πω... Το αγοράζω. Αν το πουλάς, το αγοράζω. Δεν κάνω πλάκα. Peter Taylor. Ότι εκείνη η ομάδα... πήγα φαντάρος και τα μικρά μου, τα παιδιά την κάνανε μαζί με άλλα περιοδικά που είχα και διάφορα αυτά. Την κάνανε ουρά για χαρταέτο. Γιάννη, πέρασε η ώρα και περιμένουν άλλοι δύο. Πρέπει να σε κλείσουμε. Έλα, γεια. Για σένα, αφιερωμένο. Ο ΠΑΟΚ πραγματοποιεί. Ο Παλάς. Φίλε, δεν είναι. Τον καλύπτει ο κόσμος. Σε όλη τη... Γεια σας. Ναι, καλημέρα. Όνομα και ομάδα, κύριε. Αποστολίδης λέγομαι. Αποστολίδης, στο επίθετο. Είχα κάποτε δυστυχία στον ΠΑΟΚ. Είχατε. Μ' ακούτε. Ναι, ναι, είστε Αποστολίδης, κύριος, και. Είχα κάποτε δυστυχία στον ΠΑΟΚ. Είμαι 77 χρονών. Άκουσα προλίγο αυτόν τον κύριο Κώστα από την Κατερίνη, ναι, που παίρνει κατ' καιρούς και θέλει να αποδείξει ότι ο μεγαλύτερος ποσοστός όλων των εποχών ήταν ο Λουκαρίδης, που ήταν αμυντικός. Τον έβαλε ο φίλος μου, ο συγχωρεμένος, ο Πάγκαλος, ναι, το 57 από τον Κουμωτινή, ο οποίος έπαιζε μπακ. Ο άλλος που, όπως έλεγε ο Σίμος, ο προπονητής που έπαιζε στο τελικό Βραζιλία-Σουηδία και έβαλε τον γκολ στο 5-2, τον έβαζε μέσα στις 10 καλύτερες ποσοστές του κόσμου. 10. Λοιπόν, για τον Κατσαμπαραγή μιλάω τώρα. Και δεν τολμούν να πούνε, ρε παιδί μου, γιατί το πάει πολιτικά. Ο κ. Κώστας, το ξέρω κατά πρώτη, βγαίνει και σε άλλα κανάλια και ήθελε να πει προς κάτι ο μεγαλύτερος, ο άλλος που έβαλε 10 γκολ από κόντερ. Είναι δυνατόν. Κύριε Αποστολίδη,
Ο Λουκανίδης ήταν λάθος χαρακτηρισμός του κύριου Κώστα. Ο πιο ολοκληρωμένος Έλληνας όλων των εποχών. Θεωρείται ο Έλληνας Τζον Τσάρλς. Λάθος χαρακτηρισμός. Αν αμυντικός θα δεν θα μάθει. Άμα ξέραμε ποδόσφαιρο. Εδώ βάζει το φουρίδιο το καλύτερο το Κατσαμαναγί. Και κάτι άλλο θα πω. Ο κύριος Ζορβαζόγλου να μας πει, ναι, ξέρει ότι η UEFA πεφάνθηκε για τον γκολ του Βαρελά και τα λοιπά, είναι offside ή όχι. Δεν έχει πάρει. Μόνο ο Ζορβαζόγλου είπε αυτό. Δεν έχει μόνο πάρει. Ο κύριος Ζαγόρος είπε αυτό προς τιμή του και είπε το γκολ ήταν offside. Οι άλλοι την κάνουν γαργάρα. Πού το είπε αυτό, το, αυτό το είπε στην Air Sport, το είπε αυτό. Ο Ζαγόρος εχθές την εκπομπή το βράδυ, προχθές. Ορίστε, ο κύριος Ζαγόρος. Από πού. Απεφάνθηκε, ξέρετε, εγώ είπα ο Κάρχες. Και ο Θεός Δημήτρης στο Fair Play Arena και στο άλλο ότι δεν μπορούν να πούνε αν ήταν το goal offside. Να έχουν να λένε το πρωτάθλημα ήταν κάρτινο. Αυτό που το έβγαλε η UEFA. Είπατε, ήσασταν στην ΑΕΚ για χρόνια και φίλους του Παπαϊωάννου και του Νεστορίδη. Ορίστε. Είπατε ότι παίζατε στην ΑΕΚ και είστε φίλος του Νεστορίδη και του Παπαϊωάννου, του Μίμη. Στον ΠΑΟΚ εδώ, βαλιά. Σίγουρα στον ΠΑΟΚ. Ναι, θέλω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, για το Χατζημαναγί. Δεν μπορούμε να πούμε λέξη να επαντώ σε έναν αγώνα με την Πολωνία που έπεσε στο μοναδικό μας φιλικό Τετάρτη με τον Κούδα, που το είχε βάλει τον γκολ ο Κούδας και για τον Σιμανόμση, το καλύτερο μπακ στη δεκαετία του 1974, το είχε κάνει χαζό. Που έπεσε τότε 64, όπως και ο Κούδας ξεκίνησε έξω δεξιά. Κύριε Αποστολίδη, για να κλείσουμε, επειδή είστε και της ηλικίας αυτής. Αυτό το πράγμα, δεν θίγω. Θέλω να μου πεις μία λέξη για τον Τσαγανιά, τον πατέρα του Βαγγέλη του Κουσουλάκη. Μεγάλος παίκτης. Πεκτούρα τεράστια. Μεγάλος παίκτης. Τον πρόλαβα στο 49, τον πρόλαβα στο 49 στο γήπεδο του Ηρακλείου, το χημείο του κτλ. Μου έλεγε ο μπαμπάς μου από τον Βαγγέλη Κουσουλάκη, 5 κλάσεις πάνω, βέβαια. Ναι, με Παράσχο, με Ράμο, με Πιτσούδη, με. Με Λεμονή, με Λεμονή. Μεγάλος παίκτης, ο Λεμονής μετέπειτα είναι. Ο Γιάννης ο Σεραφίδης, ο συγχωρεμένος που πέθανε, ήταν ο μεγαλύτερος παίκτης από τον Λουκανίδη. Γιάννης συγχωρεμένος που πέθανε. Αυτός ήταν που έπαιζε όλες τις θέσεις. Ο Λουκανίδης επειδή έπαιξε και θεματοφύλακας και έπαιξε πέρασε σε τερμάκι. Όταν αποχώρησε ο Λουκανίδης. Μπράβο κύριε Αποστολίδη. Αλλά τον γκολ του Βαρέλα offside. Αυτοί που δίνουν τα χέρια στον Τσίπρα. Οκ. Γιατί συμμετείχε ο Μαουρίτσιο στη φάση εκείνο που είχε πει κάποτε ο κ. Σαρτίδης, ήταν πολύ σωστή η παρατήρησή του που σας ακούγαμε. Πήρεξε πάνω ακριβώς στην μπάλα και εμπόδισε τον φύλακα. Καταλάβατε. Ούτε ο Μπάρκας το είχε πει αυτό. Έχετε δίκιο. Ούτε ο Μπάρκας το είχε πει αυτό. Σεβασμός στον κοιτάξτε, αυτά πρέπει να τα λέμε. Μα ούτε δεν το έχει πει ο ίδιος ο Μπάρκας. Καθόλου και έκλαιγε τη μοίρα του άνθρωπο. Τι να τον επηρεάζει, ούτε καν τον είδε. Τον αγάπησα τον κύριο Αποστολίδη αυτό. Ακούτε λίγο. Πέρσι πήγανε οι του... Δώσε μια παράταση. Σε κάποιο τρόπο κοντά σας, δεν θέλω να χαρακτηρίζω, πήγανε και ψήσανε τον Καρυπίδη και τον άλλον για να πούνε ότι φάγανε ξύλο τον Ολυμπιακό για να πάρει ο Πάοκ το πρωτάθλημα. Είναι έτσι δεν είναι. Τον Καλαϊτζίδη. Τον Καλαϊτζίδη και τον Καρυπίδη. Εντάξει, το πέτρε άμα το έπαιρνε ο Πάοκ. Δεν ήταν χάρτινο. Βέβαια. Όμως επειδή το πήρε η ΑΕΚ κανονικά. Α, τον παίχτη λέτε τον Καρυπίδη. Κύριε Αποστολίδη, από σήμερα σας θεωρώ παππού μου. Αποδείχθηκε ότι υπήρχαν επεισόδια και τιμωρήθηκε ο Ολυμπιακός, αν δεν το ξέρετε. Ωραία, ωραία. Έχουμε και αλλαγή, έχουμε Χρήστο Κιώση εδώ και 5 λεπτά. Σωστά τα λέτε. Όπως τιμωρήθηκε. Θέλω να πω και ο δημοσιογράφος είναι, αλλά δεν θα σας πω. Τιμωρήθηκε ο Ολυμπιακός, να ξέρετε για εκείνο το γεγονός. Πάω, τιμωρήθηκε χθες για το τελικό με πρόστιμο. Και τους αφαίρεση βαθμών. Ναι. Για να μας κυνηγήσουν. Μπερδεύεστε, τιμωρήθηκε ο Ολυμπιακός. Κρίθηκε ένοχος και τιμωρήθηκε ο Ολυμπιακός. Κύριε Αποστολίδη, θα μας κυνηγήσουν. Να παίρνετε κάθε μέρα να τα λέτε. Είστε πάρα πολύ ωραίος, όντως. Μακάρι όλοι οι βετεράνοι του Πάου να ήταν έτσι. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Αν λογίζετε βετεράνους του Πάου. Δεν το είπα. Άνθρωπος στον Πάου και έπεσε. Ναι, καλημέρα. Είμαστε στον αέρα λοιπόν, όπως παλιά. Πες ένα νούμερο. Λοιπόν, εσύ θα βγάλεις νικητή. Εσύ να διαβάσουμε χρωστά με μηνύματα πρώτα. Είδατε. Όχι μόνο θα με το κουνούμπι πάνω από το κεφάλι σου. Ναι. Θα σου ρουφήξω και όλο το αίμα. Έτσι. Δουλειά έχει. Τάκ! Διάβασε το μήνυμα. Ναι. Ας είναι καλύτερη η Φούλαμ. Θα πάει αύριο η Βιλάρα. Θα απλώσει τα τρόπαιά της στο χόρτο. Και τέλος, λέει ο 951. Και εγώ είμαι 51% Άστον Βίλα. Λοιπόν. Προσδεθείτε μήνυμα ενός από τους κορυφαίους SMS-άδες του Ευρωπαϊκού Ραδιοφώνου, του οπαδού του ΠΑΟΚ και της Λίβερπουλ, Γιάννη, you will never walk alone. Αυτός είναι. Όχι, ο 494. Ναι, γρήγορα όμως. Ο Ασλαμής πάει στην Τζιγκάνα Medium με Εσμεράλντα για να μάθει για τον αυριανό τελικό. Ασλαμής. Καλησπέρα κυρία Εσμεράλντα. Εσμεράλντα, έλα, έλα μέσα Μάριου, έλα πασάκα μου.
Κάτσε να δούμε τι θα πει η σφαίρα. Βλέπω κάτι παλικάρια με κόκκινες φανέλες να πανηγυρίζουν. Βλέπω ένα παλικάρι Μέντερσον, Χέντερσον, κάπως έτσι, να σηκώνει έναν μαστραπά. Βλέπω κόσμο πολύ να κάνει βουτιές σε ένα ποτάμι. Μέρσεϊ. Κύριε Μάριο, είστε καλά? Δεν υπάρχει. Τσαλτίδη, ο ένας πουλάει ρε τραχανά και από τον άλλο σηκώνονται και φεύγουν. Τι δεν καταλαβαίνεις? Βγάζεις νταλκά με τον ΠΑΟΚ. Έχεις καταντήσει σαν το κουνούπι που γυρνάει στο αυτί στον ύπνο σου. Το Δημητρίου τον πούλησες? Ή σε πούλησε? Πού το πούλησε, στα βασιλικά? Στη βασιλεία. Στη βασιλεία, sorry. Sorry, το νομίζω στα βασιλικά. Καλημαρίζουμε όλα τα βασιλικά μας ακόμα. Καλημέρα και στον 783. Λοιπόν, πες ένα νούμερο, ρε. Α, εσένα λέει, Χρήστο. Εσένα λέω. Ένα νούμερο. Μπράβο. Περίμενε, να το βρω. Μισό. Κατεβαίνω. Πάρε φόρα από το Χορτιάτη και έλα με την Όπισθεν. Λέει στο Τζαλτίδιο 977. Από το Χορτιάτη με την Όπισθεν. Πού το στείλω, 9. Να το εκεί. Να το διάβασα το αγόρι μπροστά. Ποιο Χορτιάτη, ρε φίλε. Πάρε φόρα από το Χορτιάτη και έλα με την Όπισθεν, λέει ο άνθρωπο. Δεν σου λέει κάτι δύσκολο. Αν έρθω με την Όπισθεν όμω, σε πατήσω ολόκληρο. Σε λιώσω. Να ξέρει. Προφανώ Χρήστο δεν πιάνει το συμβολισμό, ο Χρήστο, νομίζω. Χρήστο, ωραίος βετεράνος του ΠΑΟΚ αυτός. Μαζαράκης Γιώργος τσαλακώνει, όχι τσαλακώνει, παίρνει το άλμπουμ της Πανίνη. Πώς τον είπαμε? Γιώργος Μαζαράκης. Γιώργο όπως γράφει. Μαζαράκης Γιώργο. Τελειώνει σε 123. Τι όρτος λέει, 11 και 15 και 29 δευτερόλεπτα. Μαζαράκης Γιώργος, θα σου πει η Μαριλής πότε να έρθεις. Τώρα από Τρίτη θα έρθεις, Τρίτο-Τετάρτη θα έρθεις να το πάρεις. Όχι. Θα έρθεις σήμερα. Μέχρι τις 5 σήμερα αν έρθεις, θα το πάρεις. Όλοι οι χαμένοι. Γιώργο, ναι. Δεν θα σε πάρει η Μαριλίζ. Ναι. Έλα μέχρι τις 5 να το πάρεις. Όλοι οι χαμένοι καβατζώνετε δωρεπιταγή αξίας 50 ευρώ από το Outcon Express. Ωραία, μπράβο. Πηγαίνετε όποτε θέλετε από την ερχόμενη Τρίτη για να πάρετε να ψωνίσετε με τη δωρεπιταγή αξίας 50 ευρώ. Να πληρώσετε την διαφορά. Οκ. Okay. Πιπερών. Σύγχρονο μαγειρίο, ταΐζει Μάριο Ασλαμή, Γεωργίου Παπανδρέου 25, πρώην Ανθέων. Ανοιχτά 11 το πρωί με 9 το βράδυ, 20-22 διαφορετικά φαγητά της υψηλότερης ποιότητας θα σας τρέχουν τα σάλια. Τα σάλια σας θα φτάσουν από την Γεωργίου Παπανδρέου 25 μέχρι το Φίνικα και μέχρι το κέντρο. Ο Βασίλης Μεριμνή με θεσπέσια ονειρικά πραγματικά φαγητά και εξυπηρέτηση καταπληκτική από την Αγγελική και όλο το επιτελείο των κοριτσιών που σας σερβίρουνε. Χρήστος Κιώσης απευθύνει δραματική έκκληση στο κοινό του Λίμπερο μαζί μου να μην καταντήσει ο Λίμπερο μονόχρωμο ραδιόφωνο. Να μην κοστίσει ακριβά αυτή η κορμορολαγνία στον αγαπημένο σας σταθμό. Από αύριο το πρωί υψώστε τη φωνή σας και φωνάξτε «Η Βασίλισσα είναι εδώ! Η Ρεάλ Μαδρίτης είναι εδώ! Δεν θα περάσει η κόκκινη λέλαπα που ντέτε καλά θέλει να μας ποτίσει με αυτήν η κόκκινη προπαγάνδα». Οκ. Okay. Αδέρφια, να είστε καλά, καλό τριήμερο. Keep on fucking rocking.